Είχαμε δικαστήριο από τις 9 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα. Τι έκανε η Βικτόρια? Έβλεπε γυμναστήριο. Δικαστήριο! Τα καταλάβαινα όλα? Όχι. Έχω όμως ενημέρωση? Έχω. Μπορεί να κάνω κάποια λάθη και να με διορθώνετε? Πολύ σωστά. Καλησπέρα, καλησπέρα Νικόλ, καλώς ήρθατε. Ελάτε σιγά σιγά να γίνουμε αρκετοί. Έχω επισημάνει στο τελευταίο βίντεο μου που έκανα αναφέροντας ότι θα κάνω αυτό το live την True Crime αλλά ελληνικά. Ευχαριστώ πολύ TikTok. Με συγχωρείτε. Της έχω κάνει επισήμανση γιατί θέλω να έρθει στα live να μιλήσουμε, να μας ενημερώσει, γιατί έχει πολύ πιο ωραία ενημέρωση από εμένα. Είναι πιο πολλά χρόνια το χόμπι της αυτό και οπότε θα τη στείλουμε τώρα μήνυμα. Ξανά. Ελένη, είσαι εδώ? Γεια σου Ανθούλα μου, καλώς ήρθες. Κάποια στιγμή όμως την έκλεισα. Ναι, είναι και πολλές. Είναι πολλές οι ώρες. Δηλαδή είναι από τις 9 μέχρι τις 4. Ναι, μεν έχει μία ώρα διάλειμμα το μεσημέρι και κάνουν και κάποιες διακοπές ενδιάμεσα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γεια σου Τζάνα, γεια σου Λίτσα. Λοιπόν, είναι κανένας που περιμένουμε να έρθει? Κάτσε να το στείλω εγώ στην True Crime. Αν θέλει, της έχω στείλει μήνυμα. Θα δούμε, παιδιά. Μπορεί η κοπέλα να μην θέλει. Λοιπόν, τώρα Φένια μου θα ξεκινήσουμε. Να σας ενημερώσω. Σήμερα ήταν να έρθει κανονικά ο άντρας της, έτσι κατάλαβα εγώ εχθές, ο Πάτρικ, αλλά τελικά δεν ήταν σήμερα ο Πάτρικ. Ο Πάτρικ θα είναι αύριο, από ό,τι διάβασα και από ό,τι άκουσα. Σήμερα λοιπόν, πρώτη που μπήκε στο εδόλιο ήταν η πεθερά της. Η πεθερά της, παιδιά, η οποία εγώ, σαν Βικτόρια, έτσι όπως την έκοψα, δεν ήταν πολύ καλά κι αυτή. Ήτανε κι αυτή λίγο υπό την επίρρεια φαρμάκων, ούτε αυτή έχει κοιμηθεί. Καλησπέρα Αναστασία μου. Να, τα κορίτσια περιμένω, γι' αυτό δεν ξεκινάω και το πάω πολύ σιγά. Περιμένω τα κορίτσια. Το έχασες όλο σήμερα, δεν πειράζει πλέκι μου. Γεια σου Ζένια μου, καλησπέρα, καλώς ήρθες στο live. Θα τα πούμε τώρα εδώ, έχω στείλει και στο True Crime. Αν έρθει καλώς, αλλιώς ξεκινάμε μόνοι μας. Πού είμαι? Είμαι στη πολυκατοικία μου, απλά έχω κατέβει στη βιβλιοθήκη. Είναι η βιβλιοθήκη εδώ λέει Liberty. Library. Τα αγγλικά μου, κατάλαβες. Έχω πάει βόλτα. Λοιπόν, σήμερα παιδιά ξεκινήσαμε τη δίκη και η πρώτη που εμφανίστηκε, τώρα ξεκίνησε το live, μόλις τώρα ξεκινάμε Μιλένα μου, είδες τη δίκη εσύ? Λοιπόν, για να σας τη δείχνω κιόλας, να σας δείχνω λίγο και αποσπασματικά, να σας δείξω πώς ήταν η πεθερά. Η πεθερά είναι αυτή, παιδιά. Mostly she had insomnia. She was losing her appetite. She was very anxious and sad. Λοιπόν, αυτή είναι η μητέρα του Πάτρικ. Είναι η πεθερά, η οποία σήμερα δεν έχουμε τη Δέσποινα και την Κλέρη. Θα σας πω, παιδιά, η Δέσποινα και η Κλέρη μόλις τώρα τελειώσαμε το σχολείο, είναι 4,5 ώρα. Έχω φάει γρήγορα, έχω βάλει το παιδί να φάει και έχω φύγει για να διαβάσουν τα κορίτσια, γιατί αν περιμένουν να διαβάσουν και να τελειώσουν, θα πάει για μας 7 ώρα το απόγευμα και εσείς όλοι θα κοιμάστε. Γι' αυτό βγήκα τώρα μπαμπαμ μια ωρίτσα, να σας τα πω και να φύγω. Και να πάω κι εγώ στο παιδάκι μου. Λοιπόν, η κυρία αυτή ήταν η πεθερά, η οποία 32 χρόνια ασκούσε το επάγγελμα της ΜΕΑς, παρακαλώ. Hi. Η οποία ήταν η ΜΕΑ που ειδικεύεται πάνω στη μητέρα και γενικά προσπαθεί τη μητέρα να τη σώσει από διάφορες καταστάσεις και να τη μάθει κάποια πράγματα. Ωστόσο αυτή η γυναίκα 4 μήνες πριν το έγκλημα είχε εκφράσει η Λίντζι στην πεθερά της ότι έχει μαύρες σκοτεινές σκέψεις για τα παιδιά της. Παρ' όλα αυτά δεν της είχε δώσει καμία σημασία. Σε ερωτήσεις που έκανε ο συνήγορος, ο δικηγόρος anyway, στην πεθερά,
πώς ήταν εκείνα τα πρωινά, πώς έβλεπε τη Λίντσι, πώς έβλεπε στο Thanksgiving τη Λίντσι. Ήτανε ψιλοπαράδεκτη η πεθερά, διότι έλεγε δεν ξέρω, δεν θυμάμαι, αυτές τις δύσκολες μέρες και σε αυτό που σου έχει συμβεί στην οικογένειά μας, θα έπρεπε κανονικά να έχει κρατήσει σημειωματάριο. Κανονικά εκπομπή. Λοιπόν, εγώ θεωρώ πως ήταν και η ίδια λίγο χαπακωμένη σήμερα. Εντάξει παιδιά, τώρα από όπου και να το πιάσεις και από την πεθερά και από το ένα σόι και από το άλλο σόι, anyway, όλοι είναι σοκαρισμένοι, κανένας δεν κοιμάται, όλοι είναι με φάρμακα, γιατί προφανώς έτσι και έρθεις λίγο στη θέση τους, είναι τραγικό αυτό που έχει συμβεί. 5 ετών και δεν έπιασε ποτέ την εγγονή της. Μάλιστα. Επίσης, παιδιά, αυτό που δήλωσε σήμερα ήταν ότι she was begging for help. Ότι αυτή οικέτευε, η νύφη της οικέτευε για βοήθεια, αλλά δεν μπορούσε να βρει πουθενά βοήθεια. Εκείνη τη στιγμή, για όσους είδανε τη δίκη, θα ήθελα να μου πείτε, είπε ο συνήγορος, της λέει, είστε χριστιανοί, πάτε στην εκκλησία, και λέει ναι, λέει η πεθερά. Και της λέει μετά το δικαστήριο, το ξέρετε, λέει, ότι στη θρησκεία σας απαγορεύεται η ανθρωποκτονία. Και εκεί το έκοψαν του τύπου ότι τι ερωτήσεις είναι αυτές, που πας να μπερδέψεις τη θρησκεία με όλα αυτά. Η πεθερά σοκαρισμένη, δεν καταλάβαινε, έτσι, πολύ γουρλωμένα τα μάτια της, δεν καταλάβαινε. Σκότωσαν τα παιδιά τους, ένα από τους δύο, είναι ο πατέρας και η μάνα. Έβαλα μικρή φωτογραφία, καθολική μάλιστα. Έχουν μερίδιο ευθύνης και οι δύο γονείς και όποιος και να το έκανε, έχει μερίδιο ευθύνης και ο άλλος. Δηλαδή, αν το έκανε και η ίδια η Λίντσι, έχει μερίδιο ευθύνης ο Πάτρικ και όλη η οικογένεια. Εχθές δεν ξέρω αν είδατε που βγήκε η μητέρα της Λίντσι και είπε ότι έκανε ό,τι μπορούσε για να προστατεύσει το παιδί της. Παιδιά όμως δεν την άκουγαν την κοπέλα. Έλεγε ότι θέλω να αυτοκτονήσω. Θέλω να αυτοκτονήσω. Το έλεγε και το ξαναέλεγε σε όλο τον κόσμο. Αλλά την ίδια και όλα στιγμή μαγείρευε. Αυτό σημαίνει ότι είχε ήδη μία διπολική διαταραχή, είχε ήδη μία κατάθλιψη. Θα σας τα πω και λίγο πιο κάτω, γιατί βγήκε και ένας ειδικός και μας τα είπε. Από το λίγο που είδα, η πεθερά ξέρει. Αυτή τον έκανε έτσι. Λοιπόν, η πεθερά, παιδιά, εντάξει, είπε τα καλύτερα για την Λίντσι. Ήταν σπουδαία, λέει, μάνα, ήταν υπέροχη μητέρα, καταπληκτική σύζυγος, πολύ καλό παιδί. Είπε τα καλύτερα για την ύφη της, αλλά και πάλι έδειχνε σοκαρισμένη στο ότι δεν είχε καταλάβει για ποιο λόγο έχουν συμβεί όλα αυτά. Επαναλαμβάνω, ήταν ΜΕΑ. Ήταν γυναίκα, 33 χρόνια στο επάγγελμα, όπου η δουλειά της ακριβώς ήταν να ενημερώνει γυναίκες που θα γίνουν μητέρες, να τις ενημερώνει για διάφορα θέματα θυλασμού, επιλογές κατάθλιψης και το τι έχει να αντιμετωπίσει. Αυτά έχω να πω για την πεθερά. True crime story, true crime αλλά ελληνικά. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο live μου. Κάνω ενημέρωση σήμερα για τη δίκη που έβλεπα από τις 9 μέχρι τις 4. Απλά, εμένα το δικό μου το θέμα ξέρετε ποιο είναι. Δεν είναι πολύ καλά τα αγγλικά μου και δεν υπάρχουν υπότιτλοι. Έχει στο YouTube υπότιτλους, αλλά τα κόβει. Οπότε, θα ήθελα τη συμμετοχή σας, όπου κάνω λάθος, να κάνουμε μια συζήτηση. Αν θέλετε κι εσείς, στείλτε μου πρόσκληση. ΜΕΑ ήταν, δεν ήταν ψυχίατρος. Ναι, η πεθερά, έχουμε μιλήσει... Ελάτε κυρία Μυρτώ μου να τα συζητήσουμε. Λοιπόν, ποια εσύ που έστειλες το μήνυμα. Δεν πειράζει. It's okay. Λοιπόν, έχουμε ήδη μιλήσει για την... Έχουμε ήδη μιλήσει για την πεθερά, η οποία βγήκε σήμερα. Θέλω να στείλω μια πρόσκληση στην κυρία Μυρτώ. Δεν ξέρω πώς. Κυρία Μυρτώ μου, όποτε θέλετε και αν είστε έτοιμοι και θέλετε, κάντε μου μια πρόσκληση, θα έχω το νου μου. Έχουμε ήδη μιλήσει μόνο για την πεθερά, που ήταν ΜΕΑ.
Επισημαίνουν εδώ τα παιδιά ότι δεν ήταν ψυχίατρος. Ναι, δεν ήταν ψυχίατρος, αλλά σαν ΜΕΑ έχει την ευθύνη να ενημερώσει τον κόσμο, τις γυναίκες που επρόκειτο να γίνουν μητέρες και για το τι επακολουθεί, για θυλασμούς, καλησπέρα, για διάφορα, για την επιλογή κατάθλιψη που μπορεί μια γυναίκα να έχει. Νομίζω αυτή είναι η δουλειά της ΜΕΑς. Παρ' όλα αυτά, αυτή η πεθερά, παρόλο που φώναζε για βοήθεια η Λίντσι, δεν εισακούστηκε μέχρι εκεί. Λοιπόν, είπε ότι she was begging for help, οικέτευε για βοήθεια. Οκ. Και αυτά εγώ έχω να πω για την πεθερά. Η γλώσσα του σώματος είπε αρκετά, για μένα ήταν σοκαρισμένη, καθόταν αρκετά φοβισμένη, σοκαρισμένη. Δεν νομίζω ότι έλεγε κάποιο λάθος, απλά ήταν και αυτή ένα μέλος της οικογένειας που συνέβη όλο αυτό. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι από ό,τι καταλαβαίνω. Ψόφισα στο γράψιμο, λέει. Ωραίο χόμπι διαλέξαμε. Μυρτώ. Λοιπόν, θα ανεβάσουμε, παιδιά, την κυρία Μυρτώ, η οποία έχει και εκπομπή και στο YouTube, αλλά και πολύ δυνατό προφίλ εδώ στο TikTok και ενημερώνει για πάρα πολλά εγκλήματα και crime που γίνεται στο εξωτερικό κυρίως. Περιμένουμε. Ανέβηκα. Μυρτώ, καλησπέρα. Ακούγεται? Καλησπέρα, ακούγεται? Τι μου κάνεις, πώς είσαι? Ακούγομαι? Ακούγεσαι. Καλησπέρα, τι κάνετε? Είμαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Ευχαριστώ και στον ενικό, στον πληθυντικό. Έλεος. Μυρτώ μου. Εχθές βγήκα πάρα πολύ αργά, γιατί δεν προλάβαινα. Έχουμε πολλές ώρες διαφορά και μάλλον δεν σε πρόλαβα. Γιατί έγραφα το κείμενο, γιατί αύριο συνεχίζω το podcast, τη νέα σεζόν, και έγραφα το κείμενο, οπότε και εγώ δεν προλάβαινα. Να μας δώσεις το YouTube channel σου, για να σε βρίσκουμε. Ναι, άμα πάτε στο προφίλ, τα έχω όλα στο προφίλ, άμα θέλετε να πάτε. Δεν είστε υποχρεωμένοι να γραφτείτε, άμα θέλετε πάτε, το ψάχνετε. Είναι με το ίδιο όνομα το κανάλι στο YouTube και το podcast στο Spotify με το ίδιο όνομα παντού. Τέλεια Μυρτώ μου. Λοιπόν, σήμερα Μυρτώ είδαμε στο δικαστήριο την πεθερά για αρχή. Ήταν ΜΕΑ, όπως προανήγγειλα, και για πολλά χρόνια. Είπα εγώ την άποψή μου, θέλεις να μας πεις κι εσύ? Το βασικό σημείο είναι ότι το φθινόπωρο και τον χειμώνα τότε ήταν που είδε την Λίντσεϊ να αλλάζει, είπε. Είπε ότι μέχρι τον Δεκέμβριο έδειξε ότι η Λίντσεϊ δυσκολευόταν πολύ και ότι όλοι γύρω της ανησυχούσαν και ότι η ίδια ζητούσε απεγνωσμένα βοήθεια. Δηλαδή το είπε συγκεκριμένα ότι she was begging for help. Έτσι το είπε συγκεκριμένα. Το είπε συγκεκριμένα έτσι, ότι υπέτευε. Και παρουσίασαν ακόμα και τα SMS που γράφανε μεταξύ τους. Και της έλεγε η Λίντσεϊ ότι δεν νιώθω καλά, ότι φοβάμαι να πάρω τα φάρμακά μου, γιατί αν έπιασα καλά κάπου, είπε ότι φοβόταν μήπως εξαρτηθεί και από τα χάπια, αλλά ταυτόχρονα δεν μπορούσε να κοιμηθεί χωρίς αυτά, γιατί από τα πρώτα συμπτώματα ήταν ότι είχε και τρομερή αϊπνία. Όταν πρωτοξενήθηκε το Ζολόφτ. Ναι. Και είπε η Σούζαν μετά ότι την παρέπεμψε σε ένα ειδικό πρόγραμμα, το οποίο ειδικεύεται σε γυναίκες με τέτοια postpartum προβλήματα, αλλά όταν η Λίντσεϊ έκανε αίτηση, δεν την δεχτήκανε στο πρόγραμμα, επειδή την θεώρησαν ότι έπαιρνε ήδη πάρα πολλά φάρμακα, ότι ήταν over-medicated. Δηλαδή, τις 5 μέρες που πήγε σε μια κλινική την παρέπεμψε η πεθερά της? Ναι, την είχε παραπέμψει η πεθερά της, πήγε για 5 μέρες, έγιναν εκεί πέρα ό,τι ήταν οι εξετάσεις στα τεστ και ζήτησε μετά να μπει στο ειδικό πρόγραμμα, αλλά δεν την δεχτήκανε γιατί είπαν ότι ήταν over-medicated, ότι ήδη έπαιρνε πολλά φάρμακα. Και ο δικηγόρος την ρώτησε επίσης
αν η Lindsay είχε καλέσει αυτά τα νούμερα που είναι ειδικά για suicide hotlines και είπε ότι είχε ήδη καλέσει 2 φορές, αλλά δεν την ανέβασαν σε επίπεδο ασφαλείας ώστε να την πάρουν στα σοβαρά. Είχε πάρει ήδη 2 φορές σε suicide hotlines. Δηλαδή, μία να πάρεις, εντάξει, αλλά και δεύτερη και να μη σου δώσουν σημασία, αυτό δεν είναι ωραίο. Παρ' όλα αυτά η Πεθερά είπε τα καλύτερα λόγια για την ύφη της. Είπε ότι ήταν σπουδαία, υπέροχη μητέρα και καλή σύζυγος. Ναι. Είπε Και πολύ μετά πετάχτηκε βέβαια Μετά νομίζω συνέχισε η εισαγγελία, την έπιασε τη μάνα του Πάτρικ. Του Πάτρικ. Και εκεί έκανε ένα ερώτημα η εισαγγελία που ειλικρινά την ώρα που το έβλεπα ζωντανά, επειδή ήμουνα ταυτόχρονα και στο TikTok με έναν δημοσιογράφο Αμερικάνο, ο οποίος ήταν εκεί πέρα στο δικαστήριο, άρχισε να τραβάω τα μαλλιά μου, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή, από την μία η εισαγγελία προσπάθησε να εξετάσει πόσο στενή σχέση είχαν η Πεθερά με την ύφη. Γιατί άρχισε να λέει ότι δεν ήταν συχνά τα πεθερικά στο σπίτι και ότι κάποιες φορές η Lindsay δεν ήθελε να πηγαίνει τα παιδιά στα πεθερικά για να μένουνε. Και μετά πετάει ένα ερώτημα και της λέει, ρωτάει τη μάνα του Πάτρικ, είσαστε ενεργό μέλος της Καθολικής Εκκλησίας, και της λέει ναι. Και τη ρωτάει μετά αν γνωρίζει ότι ο φόνος θεωρείται θανάσιμο αμάρτημα. Αν είναι δυνατόν, κατήγορος... Μετά το έκοψε ο δικαστής. Είπε break, δεν απαντάμε σε αυτές τις ερωτήσεις. Ναι, τους λέει, για έλατε στο sidebar να σας πω κανένα χεράκι. Δηλαδή αυτό το ερώτημα, ειλικρινά, δεν είχε κανένα λόγο να το βάλουνε στο εδόλιο. Για ποιο λόγο? Τι δουλειά έχει η θρησκεία με όλα αυτά? Της επισήμανε ότι η αυτοχειρία των αυτοκτονίστων... Της είπε ότι αν γνωρίζετε ότι ο φόνος θεωρείται θανάσιμο αμάρτημα, λόγω της θρησκείας, επειδή είναι καθολική. Yeah. Και εκεί τους έκοψε κατευθείαν, δηλαδή, και τους είπε να μην ληφθεί καν η ερώτηση. Δηλαδή, η ερώτηση έφυγε ακόμα και από τα πρακτικά. Σβήστηκε. Δηλαδή, απαράδεκτο. Δηλαδή, δεν κολλάει η θρησκεία σε όλο αυτό. Σε αυτή την περίπτωση, όχι σε καμία περίπτωση. Δεν ξέρω γιατί το... Αυτό σοκαρίστηκε και η κυρία αυτή, η Πεθερά, ήταν έτσι. Ναι, μα όλοι στο δικαστήριο. Όλοι στο δικαστήριο. Και με μία άλλη Αμερικανίδα δημοσιογράφος που μιλάω στο Instagram, μου λέει what the fuck is going on, τι στο διάλογο τους είπε. Γιατί? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων. Φεύγοντας παρόλα αυτά η κυρία Σούζαν από το εδόλιο, λέγεται, ναι. Κοίταξε στα μάτια της Σούζαν και της έκανε και ένα έτσι και έφυγε. Την Lindsay και έφυγε. Ήθελα αυτό έτσι να το πω γιατί το πέτυχα σαν βιντεάκι στο TikTok. Ναι, δεν το πρόσεξα, δεν το θυμάμαι. Λοιπόν, δεύτερος άνθρωπος που ανέβηκε πάνω ήταν ένας ψυχίατρος, γιατρός, του Harvard. Είχε πάρα πολλά ο άνθρωπος, τεράστια... Dr. Donald Conti είναι forensic psychiatrist και εμφανίστηκε ως expert μάρτυρας. Αλλά πρόσεξε, δεν είχε ούτε εξετάσει προσωπικά την Lindsay ποτέ, ούτε την είχε θεραπεύσει για κάτι. Δηλαδή, το μόνο πράγμα στο οποίο έδωσε μόνο τη γνώμη του, δηλαδή και η γνώμη του βασίστηκε στα ιατρικά αρχεία, στις σημειώσεις των 2 γιατρών της Tufts και της Τζολότα, στα αρχεία τα νοσοκομιακά και σε μία ώρα συνέντευξη που είχε πάρει από τον Πάτρικ. Και επίσης παραδέχτηκε ότι δεν είχε εξετάσει και τις αστυνομικές αναφορές. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί δείχνει εκεί πέρα ότι έχει κάποιο συγκεκριμένο όριο η γνώμη του. Γιατί δεν είχε προσωπικό παρεδώσει με τη Lindsay, άρα αυτά που είπε ήταν συγκεκριμένα και μαζεμένα. Μάλιστα. Και δεν έχει εξετάσει ποτέ τη γυναίκα αυτή, έτσι? Όχι, δεν την έχει δει ούτε από κοντά, ούτε την είχε εξετάσει στο νοσοκομείο, ούτε είχε κάποιο session μαζί της, τίποτα. Απλά δηλαδή
αυτός από ό,τι κατάλαβα ανέλαβε να διαβάσει όλα τα στοιχεία που είχαν γραφτεί σε αναφορές νοσοκομιακές, ψυχιατρικές, ψυχολογικές και από εκεί να βγάλει κάποιο συμπέρασμα. Μάλιστα. Εγώ από ό,τι είδα από τον γιατρό αυτόν, μας ενημέρωσε το τι έπαιρνε η Λίνση, ότι ξεκίνησε με Ζολόφτ, ότι το Ζολόφτ της έφερνε αϊπνία, ότι μετά σκεφτόταν ότι ήθελε και να θυλάζει, οπότε δεν μπορούσε να ξεκινήσει αυτά τα χάπια. Είχε εκφράσει στους γιατρούς της, γιατί οι γιατροί της ήθελαν να της χορηγήσουν φάρμακα, είχε εκφράσει την επιθυμία να θυλάζει και δεν ήθελε να ξεκινήσει αυτά τα χάπια. Όμως παρόλα αυτά ξεκίνησε. Μετά μας είπε ότι το κάθε φάρμακο για να δράσει ήθελε 3 με 6 εβδομάδες να το παίρνεις για να δράσει, αλλά η Λίντση δεν έπαιρνε σωστές αγωγές και συνέχεια έπαιρνε και παραπάνω, ζητούσε και παραπάνω γιατί δεν ήταν καλά. Επίσης έκανε και κάποιο ενδοφλέβιο, γνωρίζεις? Όχι. Αυτό δεν το είδα, δεν το σημείωσα. Δηλαδή, αν το είπε, μπορεί να μου ξέφυγε. Έκανε και κάποιο Έχω σημειώσει απλά ότι... Ναι, έχω σημειώσει πάντως ότι από ό,τι είδε στα αρχεία δεν είχαν γίνει ούτε αιματολογικές εξετάσεις, ούτε και έλεγχος του θηροειδούς, που αυτά συνήθως γίνονται σε γυναίκες μετά την γέννα. Το λέω έτσι γιατί δεν γνωρίζω, δεν είμαι μητέρα, οπότε δεν μπορώ να γνωρίζω, αλλά νομίζω ότι αυτές οι εξετάσεις είναι χρήσιμες. Αυτό. Απλά το πιο σημαντικό είναι που είπε για τις φωνές. Είπε για τις φωνές? Ναι. Είπε ότι παραδέχτηκε ότι πριν γίνουν τα τραγικά γεγονότα, η Λίντσεϊ δεν είχε αναφέρει στους διάφορους γιατρούς, στις νοσοκόμες, γενικά στους ψυχιάτρους, ότι άκουγε φωνές. Και είπε ότι ίσως δεν το είπε επειδή φοβόταν να χάσει τα παιδιά της. Δεν το επιβεβαίωσε όμως, αυτό ήταν η δική του θεωρία. Ότι ίσως να μην το είπε τότε γιατί φοβόταν να χάσει τα παιδιά της. Μάλιστα. Επίσης, αυτό πάρα πολύ σημαντικό, ότι σε όσους γιατρούς και να πήγε, κανένας δεν της έκανε εξετάσεις μετά τη γέννα. Κανένας δεν της είπε κάνε εξετάσεις για να δούμε το θηροειδή σου. Για να δούνε πώς θα συνδυάσουν τα φάρμακα. Αυτή η γυναίκα γέννησε και αμέσως μετά δεν έκανε ποτέ εξετάσεις αίματος και για θηροειδή. Οπότε και όλα αυτά, από αυτά που κατάλαβα, ότι και όλα αυτά τα χάπια μαζί με τις ορμόνες μετά της γέννας και με το θηροειδή είχαν πολλές επιπτώσεις πάνω στην κοπέλα. Ναι. Απλά ίσως δεν εξέφρασε όλες τις επιπτώσεις που ζούσε εκείνη την περίοδο. Δηλαδή μπορεί από τα 10 πράγματα που μπορεί να αισθανόταν και να ένιωθε, να ανέφερε τα 7, τα 6. Δεν ήταν δηλαδή πλήρη disclosure όλο αυτό που έκανε. Άφησε κάποια πράγματα που δεν τα είπε. Και επίσης είπε ότι όταν τον εξέτασε η εισαγγελία στο cross-examination, είπε ότι είχε την επιλογή η Λίντσεϊ τον Δεκέμβριο του 22, δεν θυμάμαι ημερομηνία, νομίζω 14 ή 15, να πάει σε ένα πρόγραμμα του νοσοκομείου Μακλίν που είναι για εξέταση τέτοια inpatient program, δηλαδή είναι πρόγραμμα ειδικό που πας εκεί, μένεις κάποιες 2-3 μέρες για να κάνεις κάποιες εξετάσεις τα λοιπά, αλλά αρνήθηκε να πάει. Είχε δηλαδή, η εισαγγελία το έκανε αυτό γιατί ήθελε να δείξει ότι υπήρχαν περιπτώσεις όπου της προσφέρθηκαν υψηλότερα επίπεδα φροντίδας ή ότι συζήτησε ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα και τα αρνήθηκε και δεν τα ακολούθησε. Μάλιστα. Ναι, εντάξει, το πιστεύω, γιατί και αυτή είχε 3 παιδιά πίσω της, σκεφτόταν τι θα τα ταΐσει, πώς θα τα μεγαλώσει, είχε τα άγχη της. Πιο απλά τα λέω εγώ. Να κάνω και ένα σχολιασμό λιγάκι, επειδή διαβάζω λίγο πρόχειρα τα σχόλια. Ναι, ας πάμε και λίγο στα παιδιά. Detective του TikTok δεν είμαστε.
Εγώ δεν έχω δηλώσει ποτέ ότι είμαι detective του TikTok. Δεν έχω δηλώσει ποτέ ότι είμαι ειδική. Αυτό είναι το χόμπι μας και απλά επειδή τώρα έτυχε και έχω άδεια από τη δουλειά μου, έχω χρόνο να κάτσω να τα δω. Και σε ευχαριστώ Απλά το πολύ λέω για γενικά. αυτό. Ναι, Μαρούσκα δεν το λέω συγκεκριμένα για εσένα, το λέω απλά για να ακουστεί ως δική μου στάση, για να μην υπάρχει, ξέρεις, κάποια έτσι άποψη κάποιου που μπορεί να έρθει τώρα στο live και νομίζει ότι εδώ πέρα είμαστε δίκοι ή ειρηνοδικοί, όπως έκαναν παλιά στην τηλεόραση. Στο αμερικάνικο TikTok όλη μέρα κάνουν δίκη όλοι οι άνθρωποι, ενώ το σχολιάζουν. Γίνεται ένα δικαστήριο ανοιχτά στο TikTok, οπότε σημαίνει ότι μπορεί να το δει ο καθένας, να σχολιάσει ο καθένας, να το αναπαράγει ο καθένας, οπότε όποιος απλά δυσανασχετεί μπορεί να φύγει. Υπάρχουν πάρα πολύ ωραίες ερωτήσεις και απλά έτυχε την περίοδο που ξεκίνησε η δίκη της Lindsay να ξεκίνησε και η άδεια από τη δουλειά μου. Οπότε επειδή όπως οι περισσότεροι είμαι άφραγη και δεν είχα κάπου να πάω διακοπές, έκατσα σπιτάκι μου να ξεκουραστώ και έβλεπα αυτά τα πράγματα, εφόσον με ενδιαφέρει και για το podcast. Εφόσον είναι και το χόμπι σου. Ναι. Λοιπόν, να σας ρωτήσω τώρα κάποιες ερωτήσεις του κοινού. Τόση ώρα δεν ήθελα να σε διακόψω. Κυρία Μυρτώ, παραδέχτηκε η κυρία Μυρτώ ποτέ τους φόνους της η Lindsay? Το έχω πει ήδη. Η ίδια έχει παραδεχτεί ότι έχει κάνει τις δολοφονίες. Και θέλω να διευκρινίσω ότι η έννοια παραδοχή με έννοια ομολογία στην αμερικανική δικαιοσύνη, γενικά στη δικαιοσύνη, έχουν άλλη σημασία. Η Lindsay παραδέχτηκε ότι έχει κάνει τις δολοφονίες. Δεν ομολόγησε. Η παραδοχή είναι κάτι που αποδέχεσαι ότι έχεις κάνει την ενέργεια. Η ομολογία είναι ότι δέχεσαι ότι είσαι ένοχη. Η Lindsay στηρίζει, έχει παραδεχτεί ότι έχει κάνει αυτές τις δολοφονικές πράξεις, αλλά αρνείται την ενοχή της λόγω της postpartum ψύχωσης. Δηλαδή, ναι, το έκανα, όμως δεν ομολογώ ότι είμαι ένοχη επειδή δεν είχα σώα στα σφρένας. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ακριβώς. Για αυτά τα τρία παιδιά, Σαλόμη, μου βλέπεις ότι περισσότερο μιλάμε για τους γονείς. Έχουμε ξεχάσει τα παιδιά. Δεν μιλάει κανένας για τα τρία παιδιά. Οι περισσότεροι είναι η Lindsay, η Patrick. Τα τρία παιδιά έχουν χαθεί μέσα στο θόρυβο. Είναι φοβερό αυτό. Έχουμε 2 στρατόπεδα και δεν υπάρχουν τα παιδιά. Ναι, αυτό είναι. Μάνια, είναι η κυρία Μυρτώ, true crime αλλά ελληνικά και στο YouTube, επειδή ρωτάς. Και στο Spotify και στο YouTube, Μάνια, άμα θες ψάξει με το ίδιο όνομα. Ακριβώς. Λοιπόν, επίσης, παιδιά, είπε αυτός ο ψυχίατρος που λέγαμε πιο πριν, αυτό που έχω γράψει εγώ, είπε ότι όταν μια γυναίκα έχει όχι διαγνωσμένη διπολική διαταραχή, γιατί μάλλον η Lindsay έχει διπολική διαταραχή, αλλά μετά τα 2 της τα παιδιά είχε κατάθλιψη, μπορεί στο τρίτο της το παιδί η κατάθλιψη έγινε, πώς λέγεται, ψύχωση. Ναι, μετατράπηκε δηλαδή σαν να ανέβηκε level, να το πούμε έτσι χοντρικά. Μπράβο. Μετατράπηκε η κατάθλιψή της σε επιλόχιο ψύχωση. Ψύχωση, ναι. Έγινε αυτό ακριβώς, μας είπε ο άνθρωπος που είναι γιατρός του Harvard, επιστήμονας πολλά χρόνια. Και οπότε, παιδιά, σίγουρα δεν ήταν στα καλά της η Lindsay εκείνη την περίοδο 100%. Και το φώναζε. Ναι. Λοιπόν, αυτά μέχρι στιγμής. Βγήκαν αυτοί οι 2. Μετά ο τρίτος που βγήκε, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Η επόμενη ήταν η γιατρός Ελίζαμπεθ Λαποζάτα και εδώ έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί θα καταρριφθούν αρκετές θεωρίες συνωμοσίας και από το αμερικάνικο TikTok και από το εγχώριο το TikTok, το ελληνικό. Η Ελίζαμπεθ Λαποζάτα ήταν forensic pathologist και εξέτασε φωτογραφίες, ιατρικά αρχεία και στοιχεία σχετικά με τους τραυματισμούς που είχε
η Λίντζεϊ. Και σαν βασική θέση είχε ότι η Λίντζεϊ βγήκε από το παράθυρο του δεύτερου ορόφου πρώτα με το κεφάλι και έδειξε και σχέδια απεικονίσεις και έδειξε και το τι προκάλεσε το πέσιμο με το κεφάλι στην σπονδυλική της στήλη με τον τρόπο που έπεσε. Είπε ότι δεν έπεσε απλώς από το παράθυρο, αλλά έκανε πτώση με το κεφάλι προς τα κάτω. Και είπε κιόλας, αν θυμάμαι καλά, το έχω γράψει περίεργα λίγο στις σημειώσεις μου, ότι αυτός ο μηχανισμός της πτώσης έχει κάποια ειδική ονομασία, είναι ένα είδος που προκαλεί σοβαρό κάταγμα στην άνω αυχενική μοίρα. Είπε δηλαδή ότι είχε πάρα πολλά σπασίματα, ότι η σπονδυλική της στήλη έπαθε τρομερή συμπίεση και μετατόπιση. Δηλαδή, σαν να ζουλάς το ελαττήριο, πώς έχει ένα στυλό που κάνεις τάκ και έχει μέσα ελαττήριο, αυτό ακριβώς, σαν να το ζουλάς και να το αφήνεις. Δηλαδή, η σπονδυλική της στήλη πιέστηκε και μετατοπίστηκε. Είχε σπασμένο πλευρό. Ο θηροειδής της είχε τραυματιστεί. Καλά, είχε χάσει και πολύ αίμα λόγω των κοψιμάτων και είχε πάθει σπονδυλική της στήλη πάρα πολλές σοβαρές κακώσεις. Και εδώ έρχεται αυτό το conspiracy theory για τη θερμοκρασία του σώματος. Είναι αυτό που είχα πει και στο άλλο το live. Επιμένει ο κόσμος πώς είναι δυνατόν η θερμοκρασία του σώματός της να ήταν τόσο χαμηλή. Νομίζω είναι 30 βαθμούς Κελσίου, όχι 23 βαθμούς Κελσίου, 82 Φαρενάιτ, μπορεί το Κελσίου να το έχω λάθος. Πάντως είπε ότι είναι 82 Φαρενάιτ. Δηλαδή αυτό το Φαρενάιτ είναι νομίζω 28. 28, ωραία, δεν τα ξέρω, γι' αυτό ρωτάω εσένα που σε... Το φυσιολογικό 36 και 6, αυτή είχε 28. Είπε ότι σε συνδυασμό με το γεγονός ότι ήταν σε παγωμένο έδαφος, ότι ήταν εντυμένη ελαφρά, διότι ήταν εντυμένη με ρούχα σπιτιού και όχι με χοντρά ρούχα, ότι ήταν βρεγμένη επειδή κάποιο λίγο από το χιόνι είχε λιώσει, σε συνδυασμό μαζί με τις σοβαρές σπονδυλικές κακώσεις, το τραύμα αυτό, έτσι όπως έγινε στη σπονδυλική της στήλη, επηρέασε την ικανότητα του σώματός της να ρυθμίσει σωστά τη θερμοκρασία του. Δηλαδή αυτή η βαθμή Φαρενάιτ που είχε ήταν επηρεασμένη από το τραύμα. Το τμήμα του εγκεφάλου που το επηρεάζει ο νοτιαίος μυελός, ο οποίος είχε υποστεί βλάβη εκείνη τη στιγμή. Έτσι όπως συμπιέστηκε και μετατοπίστηκε η σπονδυλική στήλη, είχε χτυπήσει το τραύμα, το σημείο εκείνο όπου μπορεί ο οργανισμός της να ρεγουλάρει τη θερμοκρασία του, γιατί κανονικά η θερμοκρασία της δεν θα ήταν αυτή εάν δεν είχε αυτό το τραύμα. Οπότε σε συνδυασμό με όλα αυτά και με το τραύμα που ήταν το 80% του επηρεασμού, ήταν αυτή η θερμοκρασία της. Γι' αυτό λέω ότι καταρρίπτεται η θεωρία συνωμοσίας ότι πώς ήταν τόσο χαμηλή θερμοκρασία της, έπρεπε να είναι για παραπάνω ώρα έξω. Δεν ήταν παραπάνω ώρα έξω. Ήτανε όλοι αυτοί οι παράγοντες που σε συνδυασμό με αυτό το σοβαρό τραύμα που επηρεάζει την ικανότητά μας να ρεγουλάρουμε τη θερμοκρασία, έδειξε αυτό το Φαρενάιτ. Είναι τμήμα του εγκεφάλου που ρυθμίζει τη θερμοκρασία του σώματος και επειδή ο εγκέφαλος μας έχει άμεση σχέση και επαφή με το νοτιαίο μυελό, όπου τραυματίστηκε η Λίντσι πέφτοντας, γιατί παιδιά ήταν εδώ και έπεσε με το κεφάλι έτσι με το κεφάλι και έπεσε με τον αυχένα ουσιαστικά και έπαθε αυτά που έπαθε και επηρεάστηκε και η ρύθμιση της θερμοκρασίας και έμεινε και τετραπληγική. Παράλυτη, ναι. Όχι τετραπληγική. Έχει μείνει παράλυτη, είπε συγκεκριμένα, από το στήθος και κάτω. Ναι. Παιδιά, πάντως εγώ, να σας πω κάτι τώρα αντικειμενικά που τη βλέπω. Εντάξει, εννοείται πως θα βγει και χτενισμένη και την έχουν και φτιαγμένη γιατί φαίνεται σε όλο τον κόσμο, αλλά τη βλέπω και καλά.
Μην ξεχνάτε ότι είναι υπό την επίρρεια φαρμάκων. Ακόμα, Αυτό δεν περνάει, δεν σταματάει. δεν σταματάει. Είναι υπό την επίρρεια φαρμάκων, διότι αυτή τη στιγμή έχει μια ψυχολογική ασθένεια. Δεν μπορεί να μην παίρνει φάρμακα, διότι με όλα αυτά που ακούει, σίγουρα θα είχε αποτρελαθεί εκεί μέσα και δεν ξέρεις πώς θα αντιδρούσε. Είναι ακόμα παίρνει ακόμα την φαρμακευτική της αγωγή. Και όχι μόνο λόγω της ασθένειας της ψυχολογικής και λόγω του σώματός της, γιατί σίγουρα θα πονάει παντού με τα τραύματα που είχε. Και προβλήματα στο ιδρυοποιητικό, δεν ξέρω. Επίσης, τη στιγμή που είχε βγει αυτή η γιατρός μέσω Zoom, το δικαστήριο, η κοπέλα, έβγαλε τα exercise ban πάλι να μας τα δείξει. Θέλεις να μας πεις εκείνη τη στιγμή, αν είδες το στιγμιότυπο? Πριν από αυτό, αν θυμάσαι, άρχισε να ρωτάει την υπεράσπιση, μάλλον τη γιατρό, η εισαγγελία, λέει, εφόσον έπεσε πάνω με το κεφάλι, τότε πού είναι οι τραυματισμοί στο κεφάλι? Το θυμάσαι? Ναι. Που βγήκε η εισαγγελία και τη ρώτησε, ρε κοπελιά, εφόσον είπες ότι έπεσε με το κεφάλι, πού είναι τα τραυματά της? Και δείξανε και φωτογραφία που ήταν μέσα στο ασθενοφόρο η κοπέλα χάλια. Είπε, κάνουμε τηλεδίκη. Σόφη, τηλεδίκη δεν κάνουμε, παρατηρούμε μία υπόθεση και απλά σχολιάζουμε. Αν υπάρχουν άνθρωποι με ψυχικές ασθένειες, μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και εμείς ψυχική ασθένεια έχουμε, τι να κάνουμε, δεν είμαστε καλά που τα παρακολουθούμε. Όποιος δεν περνάει καλά στο live μπορεί να κάνει scroll. Ναι, μπορεί να μας κάνει και blog, κανένα πρόβλημα. Έδειξε λοιπόν την φωτογραφία από την Lindsay που ήταν πάνω στο φορείο και είπε ότι λέει, πού είναι το σπάσιμο στο κρανίο της, πού είναι η αιμορραγία, πού είναι τα καρούμπαλα, γρατζουνιές, οτιδήποτε. Ναι. Και πρόσεξε όμως, η γιατρός ήταν κατηγορηματική όμως. Δεν την άφησε να αμφισβητήσει το ότι είχε πέσει με το κεφάλι. Λέει, τη ρώτησε η εισαγγελέα πώς μπορεί να είσαστε σίγουροι πού είναι τα τραύματα. Λέει, όχι, δεν είναι ότι το μαντεύω, είμαι απόλυτα σίγουρη. Είναι γιατρός, δεν μπορεί να μην ξέρει τι τραύματα προκαλούνται με συγκεκριμένο τρόπο πεσήματος, να σου το πω έτσι. Και έδειξε φωτογραφίες και της είπε ότι είναι λευκό το σεντόνι, πού είναι το αίμα. Και της είπε η γιατρός ότι λέει, δεν μπορώ να δω κάτω από τα μαλλιά τι υπάρχει, αλλά δεν αλλάζω τη γνώμη μου για τον τρόπο της πτώσης. Εκεί δηλαδή είχαν κάποιο έτσι διαξυφισμό. Η γιατρός επέμενε ότι οι τραυματισμοί είναι συμβατοί με τέτοια πτώση και η εισαγγελία λέει, μα πού είναι τα τραύματα? Αλλά δεν υπήρχαν τραύματα όμως έτσι όπως έπεσε. Δηλαδή το κεφάλι της χτύπησε με κάποια κλίση για να πάθει αυτή τη ζημιά στη σπονδυλική στήλη. Γιατί ουσιαστικά εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι δεν έκανε βουτιά. Δηλαδή ούτε με τα πόδια έπεσε. Έπεσε με το κεφάλι, σερνόταν. Αλλά ναι. Σερνόταν, εδώ είναι το παράθυρο. Ναι, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι όπως έπεσε το κεφάλι της στο δάπεδο κάτω, δεν είναι ότι έπεσε κατακόρυφα, έπεσε με το κεφάλι, αλλά σαν να πήρε κάποια κλίση και ο αυχένας, γι' αυτό συμπιέστηκε τόσο πολύ και χτυπήθηκε η σπονδυλική στήλη. Και μετά έβγαλε νομίζω έβγαλε ένα από τα λάστιχα γυμναστικής, αν θυμάμαι καλά, το μαύρο. Με συγχωρείς πριν πάμε στα λάστιχα, να απαντήσω στο ύψος, ήταν 13 μέτρα, 13 feet. 13 feet πόσα μέτρα είναι? Νομίζω είναι μεγαλύτερα τα feet από τα μέτρα. Ας μας πει κάποιος, ας ρωτήσει το Google. Δεν ξέρω αυτά. Θυμόμουν παλιά πόσο ήταν η μέτρηση. Νομίζω ένα feet είναι 2,80 μέτρα. Δεν θυμάμαι καλά, έχω καιρό να το κάνω. Όχι. Όχι, λιγότερα από ένα μέτρο. Να μιλάω. Ας μας πει κάποιος. 13 feet είπανε, παιδιά, ότι είναι και ξέχασα να το γκουγκλάρω για να το φέρω στα μέτρα. Ναι. Οπότε αν ξέρει κάποιος να μας πει, μάλιστα. Η ψυχολόγος που δώσει όταν τη ρώτησε για τα παιδιά νηφάλια, είπε ότι δεν την ένοιαζε. Περίπου 4 μέτρα μας λέει η Grace. Τα 13 ωραία, ναι. είναι 4 μέτρα. Ωραία. Πείτε, και μετά,
Μετά τι είπε, μετά έπιασε Τα λάστιχα. τα exercise bands, Μμμ. Εκεί η Ε, κοπέλα αυτή τα πήρε λίγο στο κρανίο με τη γιατρό και πήγε ναι, έξαλλη, έβαλε γάντια και έβγαλε ναι. τα λάστιχα. Ναι, ναι. Ε, και τι της έλεγε τότε, της έλεγε ότι άρχισε να μιλάει για τον τρόπο που γίνονται οι στραγγαλισμοί και ο γιατρός κατέθεσε ότι με αυτό το συγκεκριμένο, με αυτή τη συγκεκριμένη μέθοδο, με το λάστιχο, ότι αρχίζεις να χάνεις τις αισθήσεις σου μέσα σε περίπου 5 με 20 δευτερόλεπτα. Ενώ για να επέλθει ο θάνατος με στραγγαλισμό χρειάζεται και περισσότερος χρόνος και περισσότερη πίεση. Και είπε ότι μέσα σε 5 λεπτά μπορεί να επέλθει ο θάνατος από το σφίξιμο με το λάστιχο. Δηλαδή ήθελε να δώσει να καταλάβουμε το πώς είναι ο μηχανισμός του στραγγαλισμού. Ότι το να χάσεις τις αισθήσεις σου χρειάζεται πολύ λιγότερο χρόνο από όσο χρειάζεται το να πέσεις νεκρός. Το να πέσεις νεκρός από στραγγαλισμό χρειάζεται από 5 έως 10 λεπτά. Για να πεθάνει, να σβήσει ο Ναι, εγκέφαλος. ναι, ναι. Γιατί πρώτα έρχεται η απώλεια συνείδησης, στο αυτό ότι χάνω τις αισθήσεις μου και μετά αρχίζει και κόβεται το οξυγόνο από τον εγκέφαλο και χάνεις τις αισθήσεις σου. Ο θάνατος εμφανίζεται στα 5 με 10 λεπτά, ανάλογα βέβαια και με τον άνθρωπο που κάνει την κίνηση αυτή. Εάν έχει βαρύ χέρι, εάν έχει λεπτό χέρι, εάν σφίγγει και με τα δύο χέρια, οτιδήποτε. Βέβαια εδώ πέρα στην περίπτωση αυτή μιλάμε για μικρά λεμουδάκια. Και μιλάμε για μια γυναίκα που ήταν αθλήτρια και μιλάμε και για λάστιχα γυμναστικής, όπου ο τρόπος με τον οποίο μπορείς να τον σφίξεις μπορεί να έχει πολύ δύναμη. Αυτό βέβαια δεν αποδεικνύει ούτε πρόθεση, ούτε criminal ευθύνη. Απλά ήθελε να δείξει πώς είναι ο μηχανισμός. Και εκεί κιόλας κατέρευσε άλλη μία θεωρία του ίντερνετ και του TikTok, που οι θεωρίες συνωμοσίας λέγανε ότι τα λάστιχα γυμναστικής ήταν δεμένα με ναυτικούς κόμπους στους λαιμούς των μικρών παιδιών. Εδώ απορρίφθηκε η θεωρία και αποδείχτηκε και από την γιατρό και από τους τραυματιοφορείς που είδανε τα λάστιχα, αλλά και από τον τρόπο που τον έδειξε και η εισαγγελία βέβαια, ότι τα λάστιχα ήταν γυρισμένα, δηλαδή τα είχαν γυρίσει γύρω-γύρω από τους λαιμούς των παιδιών. Απλά ήταν ένα τύλιγμα, Ένα τύλιγμα ακριβώς αυτό. Ούτε κόμπος, ούτε ναυτικός κόμπος, ούτε προσκοπικός κόμπος, ούτε τίποτα. Είχαν τυλιχθεί στα μικρά λεμουδάκια. Οπότε εκεί καταρρίπτεται η θεωρία ότι το έκανε ο Πάτρικ επειδή κάνει ιστιοπλοεία και η κόμπη ήταν ναυτική. Δεν ισχύει τίποτα μέχρι τώρα. Μυρτώ, αυτό το είπε η εισαγγελία ή το είπε η γιατρός? Το είπε η γιατρός. Το είπε η γιατρός, το επιβεβαίωσε η γιατρός, έτσι. Και μετά το είπε και η εισαγγελία. Γιατί της έδειξε τον τρόπο με τον οποίο είχαν τυλιχθεί τα λάστιχα και η γιατρός το επιβεβαίωσε. Ναι, λέει, έτσι είχαν τυλιχθεί. Σίγουρα της γιατρού ο λόγος παίζει πολύ μεγάλη σημασία, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Το μικρότερο παιδί δεν πέθανε αμέσως, τα δύο πέθαναν. Ναι, είχε χάσει το οξυγόνο και τα λοιπά και νομίζω μετά από 2-3 μέρες πέθανε. Νομίζω 3. Έχασε τη μάχη, ναι. Οπότε το έκανε και ήταν και βασανιστικός ο θάνατος, από ό,τι καταλαβαίνω, και για τα άλλα δύο και για αυτό το μικρότερο. Θέλει πάρα πολύ πίεση και πολύ δύναμη ο στραγγαλισμός. Και εντάξει, τώρα μιλάμε για μικρά παιδάκια που είναι μικρά λεμουδάκια και σίγουρα δεν χρειάζεται τόσο πολύ δύναμη. Σκέψου όμως σε ενήλικες, σκέψου σε άντρες και σε γυναίκες πόσο δύναμη θέλει ο στραγγαλισμός. Γι' αυτό και πολλές φορές σε θύματα που έχουν, σε άτομα που έχουν πεθάνει
και έχουν πέσει θύματα στραγγαλισμού, βλέπουμε τα μάτια τους να είναι κατακόκκινα, διότι από την μεγάλη πίεση έχουν σπάσει όλα τα αγγεία στα μάτια τους. Είναι αυτό που λέγεται, αν θυμάμαι καλά, petechial hemorrhage, αν λέγεται σωστά στα αμερικάνικα, στα αγγλικά. Κάπως έτσι νομίζω λέγεται. Είναι που σπάνε όλα τα αγγεία από την πίεση. Wow. Μάλιστα. Επίσης, ας ξαναπεράσουμε στον ψυχίατρο που επισήμανε ότι πήγε μετά από λίγες μέρες και έκανε μαραθώνιο. Όντως ήταν μετά από μικρό χρονικό διάστημα από τη γέννα της και έκανε μαραθώνιο. Όχι 3 εβδομάδες, 5 εβδομάδες. 5 εβδομάδες. Ναι. Δεν το παρατήρησα αυτό. Απλά ήθελε να επισημάνει τη μανία που είχε η κοπέλα, ότι υπήρχε κάποιο θέμα, στο ότι είχε αυτό να πάει να τρέξει, ενώ είναι λεχόνα και έχει και τόσο στο κεφάλι της. 2 παιδιά ακόμα να φροντίσει, σπίτι κτλ. Ίσως ήταν αυτός ο τρόπος της να μπορέσει να τα βγάλει πέρα στο μυαλό της. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Ναι. Εντάξει, είχε θέματα φυσικά και ήταν ο κόσμος της κατεστραμμένος στο μυαλό της, ότι δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα, μπορεί να ένιωθε ότι δεν ήταν καλή μητέρα, δεν ήταν επαρκής μητέρα, ότι είχε πολλά θέματα. Μια επιλόγη κατάθλιψη είναι πολύ δύσκολη και πόσο μάλλον επιλόγη ψύχωση. Ειδικά η ψύχωση, που νομίζω δεν την έχουμε δει τόσο συχνά σε περιπτώσεις τέτοιες. Δηλαδή, αρκετές υποθέσεις που έχω διαβάσει και έχω κάνει και στο podcast, βλέπω πιο πολύ επιλόγια κατάθλιψη. Η ψύχωση είναι σαν να είναι ένα σκαλί παραπάνω, κάπως έτσι. Μάλιστα. Η ψύχωση γίνεται όταν έχεις κατάθλιψη. Μπορεί να γίνεις μητέρα και μετά να γίνει επιλογή. Έχει βαθμίδες αυτό και πιστεύω ότι εξαρτάται και από πάρα πολλούς παράγοντες. Πάρα πολλοί είναι οι παράγοντες. Πάρα πολλοί παράγοντες. Δεν το συζητώ. Οπότε, παιδιά, θέλω να σας πω ότι αν έχετε προβλήματα ψυχικά, μην κάνετε παιδιά. Δηλαδή και μια μικρή κατάθλιψη να έχεις. Αυτό είναι λίγο τραβηγμένο. Είναι λίγο τραβηγμένο γιατί τρομάζουμε τον κόσμο έτσι και δεν είναι σωστό. Απλά... Δεν είναι σωστό, αλλά το επισήμανε ότι όταν έχει προβλήματα ψυχικά, δηλαδή ακόμα και μια μικρή κατάθλιψη, δεν σε σώζει το να μείνεις έγκυος. Αυτό μπορεί να γίνει χειρότερο, αν δεν αντιμετωπίσεις τα προβλήματά σου πριν γίνεις γονέας. Αυτό ήθελα να πω. Θα ήταν πολύ ωραίο αν μέσα από όλη αυτή την κατάσταση και όλο αυτό το τραυματικό πράγμα που έχουν περάσει και με αυτές τις τρομερές δολοφονίες, τα κακόμοιρα τα παιδιά, θα ήταν πολύ ωραίο, εντάξει, σε εισαγωγικά, αν μπορεί επιτέλους κάτι να αλλάξει. Και το θέμα είναι δηλαδή να μπορέσει να υπάρχει ιατρική στήριξη, ψυχολογική στήριξη, να υπάρχει ψυχοθεραπεία, να υπάρχει δηλαδή υποστηρικτική πλάτη στις νέες μαμάδες ή σε αυτές που θα γίνουνε μαμάδες. Σαφέστατα. Εννοείται. Είναι και απαραίτητο. πρέπει να την παρέχει το κράτος. Εννοείται. Είναι τώρα ένα σημείο αναφοράς αυτό εδώ που έχει συμβεί με τη Λίντσι και για την επιλόγια κατάθλιψη και για τις γυναίκες. Πιστεύω ότι θα αλλάξει όλο αυτό, δηλαδή για μας τις γυναίκες. Θα αλλάξουν τα δεδομένα, θα πάρουμε καινούργια μέτρα, ενημερωνόμαστε από αυτές τις καταστάσεις και μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Το θέμα είναι να αλλάξει το σύστημα και όχι μόνο εμείς. Σωστό και αυτό, αλλά να σου πω κάτι. Περιμένοντας το σύστημα, ας αλλάξουμε εμείς για αρχή. Λοιπόν, και τελευταίος τώρα κύριος είχε βγει, δεν μπόρεσα να τον παρακολουθήσω, σχόλασε το μικρό μου στο σχολείο. Εδώ ήταν νομίζω το κλου της βραδιάς. Εδώ ήταν το κλου της βραδιάς. Παρακαλώ. Ο τελευταίος ήταν ο δόκτωρ, κάτσε να βρω γιατί το όνομά του είναι και περίεργο, Ζιζέλ, πώς το διάολο, περίμενε. Τραυματισμοί, τα έχω γράψει, ο Πολ Ζέιζελ, αυτός ήταν ψυχολόγος. Είπε ότι, καλά, εφόσον έδωσε το βιογραφικό του και τα λοιπά, είπε ότι ο ίδιος ο Ρέντινγκτον του ζήτησε να επισκεφτεί την Λίντσεϊ στο νοσοκομείο
επειδή ανησυχούσε για την ψυχική της κατάσταση μετά από τα γεγονότα. Να σημειώσω ότι ο Ζίζελ δεν ήξερε από πριν την Λίντζεϊ, ούτε την είχε συναντήσει, ούτε την είχε γνωρίσει, ούτε είχαν μιλήσει στο τηλέφωνο. Ήξερε όμως τον Ρέντικτον, είναι φίλοι πάρα πολλά χρόνια, είναι και κοινωνικοί φίλοι, κάνουν παρέα δηλαδή, και από ό,τι κατάλαβα ο Ρέντικτον χρησιμοποίησε αυτή τη γνωριμία για να τον φέρει στην υπόθεση. Ο Ρέντικτον είναι ήταν ο γιατρός της Λίντζεϊ. Ο Ρέντικτον είναι ο δικηγόρος της. Οκ. Ο δικηγόρος της, με συγχωρείτε. Ναι. Και ο Πολ Ζέιζελ, πώς τον λένε, ήταν ο ψυχολόγος, ο οποίος κλήθηκε από τον Ρέντικτον να έρθει μετά τα γεγονότα στο νοσοκομείο, επειδή ανησυχούσε για την κατάστασή της. Και στην αρχή την περιέγραψε ότι ήταν στο κρεβάτι του νοσοκομιακό δεμένη με χειροπέδες μεταλλικές, απαγορευόταν να έχει οποιαδήποτε επαφή με οικογένεια, φίλους, οτιδήποτε, μόνο δηλαδή ο δικηγόρος και οι αστυνομικοί που ήταν έξω από το δωμάτιό της, δηλαδή ήθελε να δείξει ότι ήταν απομονωμένη από οποιοδήποτε παράγοντα μπορούσε να την επηρεάσει. Και ότι απλά ήταν έξω δύο αστυνομικοί, τη μία μέρα ξέρω εγώ είχαν αστυνομικές στολές και ήταν και μία νοσοκόμα στη γωνία και την άλλη μέρα ξέρω εγώ ήταν με πολιτικά. Την ρώτησε, μίλησε στην Λίντζεϊ όταν πήγε στο νοσοκομείο, μπορούσε να μιλήσει, της έκανε κάποιες ερωτήσεις στην αρχή, ένα τεστ για να δει ότι ρε παιδί μου μπορεί να μιλήσει και ότι μπορεί να ανταποκριθεί. Τη ρώτησε ξέρω εγώ το όνομά της, αν γνωρίζει που βρίσκεται, ήξερε πως ήταν σε νοσοκομείο αλλά δεν ήξερε πού, δεν ήταν σίγουρη τι ώρα ήταν και τα λοιπά. Ήξερε όμως, κάτσε να το βρω, ναι, ήξερε όμως ότι του είπε ότι ξέρω τι έκανα και ότι θέλω σε παρακαλώ να μιλήσω με τον Πάτρικ. Είπε ότι ξέρω τι έκανα και θέλω να μιλήσω, ξέρω τι έγινε, είπε συγκεκριμένα ξέρω τι έγινε και θέλω να μιλήσω με τον Πάτρικ. Και του ζήτησε το τηλέφωνό του, το κινητό του τηλέφωνο. Και ο Ζίζελ το επέτρεψε. Της έδωσε το κινητό του τηλέφωνο και τον καλέσανε, γιατί τον καλέσανε 2 φορές. Την πρώτη φορά τον καλέσανε στις 4 Φεβρουαρίου του 2023, που ο Πάτρικ δεν απάντησε. Να σημειώσω ότι μέχρι τότε, από την ημερομηνία των δολοφονιών μέχρι και τώρα που μιλάμε, που είναι στο κρεβάτι Λίντσεϊ, δεν έχει μιλήσει με κανέναν από την οικογένειά της. Ούτε με τηλέφωνο, ούτε μέσω κινητού, ούτε μέσω ίντερνετ, ούτε μέσω ταχυδρόμου, ούτε περιστέρι, τίποτα. Καμία επαφή απολύτως. Τον κάλεσε που λες στις 4 Φεβρουαρίου, ο Πάτρικ δεν απάντησε. Ξαναπήγε ο Ζίζελ στο νοσοκομείο στις 6 Φεβρουαρίου και τότε ο Πάτρικ σήκωσε το τηλέφωνο. Η συνομιλία, προσοχή, έγινε με το τηλέφωνο σε ανοιχτή ακρόαση. Και να σημειώσω ότι στο δωμάτιο ήταν η Λίντζεϊ με τον Ζίζελ και απ' έξω με την πόρτα ανοιχτή οι 2 αστυνομικοί που εκείνη την μέρα φοράγαν πολιτικά και στη γωνία του δωματίου σε μια καρέκλα ήταν μία νοσοκόμα. Άρα το τηλεφώνημα αυτό ακούστηκε από 1, 2, 3, 4 ανθρώπους, οι οποίοι μπορούν, εάν κληθούν, να υποστηρίξουν τα λεγόμενα του Ζίζελ. Υπάρχουν μάρτυρες. Χτυπάει το τηλέφωνο που λες, ανοίγει η ανοιχτή ακρόαση και ο Ζίζελ άκουγε όλη την συνομιλία. Η Λίντζεϊ είπε στον Πάτρικ ότι τον αγαπάει πάρα πολύ, ότι είχε ακούσει μια ανδρική φωνή η οποία την διέταξε και της είπε ότι δεν έχεις άλλη επιλογή, πρέπει να σκοτώσεις τα παιδιά σου και να αυτοκτονήσεις. Αυτό το ξαναλέω,
είναι με ανοιχτή ακρόαση. Με 4 μάρτυρες. Ένας ο ψυχολόγος ο Ζίζελ, 2 οι αστυνομικοί που ήταν στο δωμάτιο έξω από την πόρτα με πολιτικά και 1 η νοσοκόμα που ήταν στην άκρη του δωματίου και με βέβαια την Λίντσεϊ στο δωμάτιο. Τον κάλεσε η δικηγόρος της Λίντσεϊ, το συγκεκριμένο ψυχολόγο. Ο δικηγόρος της Λίντσεϊ κάλεσε τον συγκεκριμένο δικηγόρο λόγω της φιλικής σχέσης και επαγγελματικής κάπως που είχαν. Και να ξαναπώ ότι ο Ζίζελ δεν είχε συναντήσει ούτε είχε μιλήσει την Λίντσεϊ από πριν καθόλου. Και σε όποιον λέει ότι ήταν στημένο ή ότι η ανδρική φωνή ήταν ο Πάτρικ, δεν είναι καθόλου στημένο, διότι ξαναλέω, όλες αυτές οι καταθέσεις στο δικαστήριο που γίνονται under oath, γίνονται δηλαδή με όρκο. Έχουν ορκιστεί να πούνε την αλήθεια. Όπου εκεί πέρα δεν παίζεις στην Αμερική με την ψευδομαρτυρία, διότι κατευθείαν έχει φυλάκιση. Εάν θέλετε αυτό το πιστεύετε, εγώ αναφέρω τα γεγονότα που έγιναν που υπόθηκαν στο δικαστήριο. Δεν στηρίζω ούτε θεωρίες συνωμοσίας, ούτε τίποτα. Επειδή είναι ανοιχτό σε όλο το κοινό και παντού, παιδιά, παίζετε live δίκαιο, οπότε μπορεί οποιοδήποτε να έχει οποιαδήποτε άποψη θέλει. Και ξέρετε τι απάντησε ο Πάτρικ σε αυτό? Δεν αναφέρθηκε στην δίκη και δεν ρωτήθηκε. Έμεινε εκεί, στο ότι είπε ότι άκουσε μία ανδρική φωνή να της λέει να κάνει αυτό που έκανε. Ναι. Ο Ζίζελ είπε ότι επειδή η Λίντσεϊ έδειχνε ανήσυχη για τον Πάτρικ, πρόσεξε όμως, δεν ανέφερε καθόλου ο Ζίζελ αν η Λίντσεϊ τον ρώτησε για τα παιδιά της και ότι τι θα συμβεί από εδώ και πέρα. Αν θυμάμαι καλά τον ρώτησε, είμαι εντάξει? Για τον εαυτό της? Ναι. Κατάλαβα. Κάπως έτσι. Δηλαδή, έτσι κατάλαβα εγώ από τα συμφραζόμενα, από αυτά που υπόθηκαν στην δίκη. Και είπε ο Ζίζελ ότι της έδωσε το τηλέφωνο, το έκανε δηλαδή καθαρά από ανθρώπινη συμπόνια, γιατί ήθελε να της δώσει, να μιλήσει με τον άντρα της, να βεβαιωθεί ότι είναι καλά. Αυτό καταρρίπτει την θεωρία που κυκλοφορεί πάλι στο TikTok, ότι ο Ζίζελ ήταν αυτός που της είπε «Πες ότι άκουσες μία φωνή». Γιατί υπάρχει αυτή η θεωρία συνωμοσίας, ότι ο Ζίζελ της είπε «Πες ότι άκουσες μία φωνή», ώστε μετά όταν έρθει η ώρα για το δικαστήριο να αποφανθούμε εμείς ότι δεν είσαι καλά στα μυαλά σου και να τη γλιτώσεις χοντρικά. Και μάλιστα δεν νομίζω, παιδιά, ότι παίρνουν τόσο μεγάλη θέση, δηλαδή να κάνουν τέτοια πράγματα μπροστά σε 3 νεκρά παιδιά. Δηλαδή πιστεύω ότι όλοι θέλουν την αλήθεια εκείνη τη στιγμή. Δεν πιστεύω ότι ο ένας γιατρός, τόσο μεγάλος γιατρός, θα πάει να πει στη Λίντσεϊ «Πες το ψέματα γιατί να σώσει το τομάρι του Πάτρικ». Οι δικηγόροι μπορεί να το πούνε με την βάση ότι «Να, έχω ένα σχέδιο για να γλιτώσουμε και να λάβουμε μικρότερη ποινή». Ένας ψυχολόγος, ένας ψυχίατρος, ένας γιατρός, ένας οτιδήποτε που έχει ορκιστεί να φροντίζει τον άνθρωπο, είναι πολύ δύσκολο να κάτσει να χτίσει τέτοια παλάτια στην άμμο. Αυτός ο άνθρωπος είχε τρομερό βιογραφικό. Είχε υπηρετήσει στο Αφγανιστάν. Είχε πάει, το βιογραφικό του ήταν μακροσκελές την ώρα που το περιέγραφε. Δεν είναι δηλαδή κάποιος ο οποίος βγήκε τώρα από το residency, ξέρω εγώ, στο νοσοκομείο και τώρα πάει να ανοίξει το επαγγελματικό του το ιατρικό γραφείο και ψάχνει πελάτες και ασθενείς. Ήταν άνθρωπος ο οποίος είχε βαρύ βιογραφικό. Έτσι ακριβώς. Και μεγάλος σε ηλικία, δηλαδή δεν είναι να παίζεις μαζί του. Είναι ένας άνθρωπος καταξιωμένος και δεν ρισκάρεις την καριέρα σου και μπροστά σε 3 νεκρά παιδιά, έτσι, δηλαδή. Και επίσης,
Και επίσης νομίζω ανέφερε μετά ότι της έκανε και ένα ψυχολογικό τεστ, ένα ειδικό ψυχολογικό τεστ για λογαριασμό της πολιτείας που δείχνει ότι αν το άτομο το οποίο σου μιλάει λέει ψέματα ή όχι, και είπε ότι σύμφωνα με τη δική του αξιολόγηση ήταν ειλικρινής σε αυτά που του έλεγε, ότι του απαντούσε με ειλικρίνεια. Μάλιστα. Οπότε πέρασε το τεστ της αλήθειας και αυτά που έλεγε ήταν αλήθεια. Έτσι, δηλαδή, ίσως κάποιο δικό του ψυχολογικό τεστ που μπορεί να έχει στο πρόγραμμά του, ξέρω εγώ, στη δουλειά του, που μπορεί να δει πώς θα αντιδράσει ο άνθρωπος με τον οποίο συνομιλεί για να δει αν λέει ψέματα ή όχι. Νομίζω κάτι τέτοιο πρέπει να ήταν. Μάλιστα. Ναι, προφανώς είναι η δουλειά του το να εξετάζει τους αστερείς κατά αυτόν τον τρόπο. Ναι. Υπάρχει ένα δικό του τεστ, το οποίο πέρασε η Λίντσεϊ ότι έλεγε αλήθεια. Και η αλήθεια της ήταν ότι υπήρχε ανδρική φωνή στο μυαλό της που της έλεγε να κάνει αυτό που έκανε. Και όχι μόνο αυτό, το γεγονός ότι ήταν σε ανοιχτή ακρόαση και είχε 4 μάρτυρες μέσα στο δωμάτιο, ένας ήταν ο γιατρός, οι 2 οι αστυνομικοί και η 1 η νοσοκόμα, δηλαδή άνετα μπορούν να κληθούν τα άτομα αυτά για να υποστηρίξουν και να επιβεβαιώσουν τα λεγόμενά του. Ακριβώς. Ξεκίνησε πάλι να κλαίει σε κάποια φάση η Λίντσεϊ την ώρα που έλεγαν για τα παιδιά, η γιατρός που την είχαν στο Zoom. Ναι. Είχε εκεί λίγο ένα ξέσπασμα. Ναι. Κατά τα άλλα, ασυγκίνητη. Νομίζω σε κάποια στιγμή πρέπει να άρχισε να κλαίει. Άρχισε να κλαίει. Να σκεφτεί και νομίζω άρχισε να κλαίει. Όταν η γιατρός που είχαν στη Zoom συνομιλία άρχισε να μιλάει Ναι, μιλάει για τα τραύματα, ναι. Για τα τραύματα των παιδιών. Εκεί άρχισε να κλαίει. Πάντα η Λίντσεϊ κλαίει όταν αναφέρονται στα παιδιά. Και την άλλη φορά που είχε κάνει το ξέσπασμα ήταν ότι περιγράφανε τα τραύματα των παιδιών και πώς είχε γίνει ο στραγγαλισμός. Ακριβώς. Οπότε δεν ξέρω, παιδιά, τι γίνεται. Η κοπέλα προφανώς, εντάξει, ψυχιατρικά προβλήματα, αλλά δεν πάβει να κλαίει όταν μιλάνε για τα παιδιά της. Ναι. Και να το έχει κάνει 100% αυτό που θα μας το πει το δικαστήριο, δεν σημαίνει ότι είναι μια άσπλαχνη μάνα. Είχε προβλήματα η κοπέλα, πολύ σοβαρά. Το είχε πει και ο ίδιος ο Πάτρικ όταν είχε ανέβει στο ειδόλιο, ότι ήταν πάρα πολύ καλή μητέρα, ότι ήταν πολύ δοτική, φρόντιζε τα παιδιά της, τα αγαπούσε, τα πήγαινε εδώ, τα πήγαινε εκεί, εντάξει. Αυτό είναι και το λογικό. Εν τω μεταξύ, ο Πάτρικ την στηρίζει. Παρόλα αυτά. Ξέρεις κάτι, τη στηρίζουν όλοι. Όλοι λένε τα καλύτερα λόγια για αυτή. Και η μάνα της που βγήκε χθες και η αδερφή της, ότι τα καλύτερα σαν μητέρα, ότι ήταν καταπληκτική μητέρα. Και η Άντρεα Γέιτς ήταν καταπληκτική μητέρα και αυτή όμως είχε επιλόχια κατάθλιψη. Και αυτή έπνιξε 5 παιδιά. Είχε Δεν είχε κάνει απόπειρα αυτοκτονίας αυτή που ανάφερες. Όχι. Είναι περίπου ίδια υπόθεση, μόνο που αυτή της Άντρεα Γέιτς είχε μέσα και λίγο θρησκευτικούς ιδεατισμούς. Και είναι ότι εκεί ήταν και ο άντρας της, διότι ενώ είχαν πει οι γιατροί στο ζευγάρι, μην κάνετε άλλα παιδιά, δεν είναι καλό για την Άντρεα. Ο άντρας της την πίεζε και κάνανε συνολικά 5 παιδιά. Ενώ από το δεύτερο ή το τρίτο παιδί, νομίζω, της έκαναν κρούση στο καμπανάκι. Μάλιστα. Η κυρία Μαρούσκα βγήκε, παιδιά, την έκανα μιούτ, γιατί δεν είναι ερώτηση αυτή. Κάνουμε μια συζήτηση. Μας ρώτησε, δεν θέλω καν να την κάνω αυτή την ερώτηση ξανά, αλλά σας παρακαλώ λίγο, αν είναι δυνατόν, τι ερωτήσεις είναι αυτές? Τι ρώτησε, καλέ, δεν το είδα. Αν σκότωναν το δικό μας το παιδί, πώς θα αντιδρούσαμε? Δηλαδή, παιδιά, μιλάμε για μια συζήτηση που παίζεται καθημερινά στο TikTok 7 ώρες. Αυτές οι γενικεύσεις είναι πολύ επικίνδυνες. Και δυστυχώς το TikTok, το αμερικανικό TikTok και δυστυχώς και το ελληνικό TikTok
βασίζεται σε γενικεύσεις. Μιλάμε για άνθρωπο. Δεν μιλάμε για ένα πράγμα που έχει κοινά χαρακτηριστικά με ένα άλλο. Μιλάμε για άνθρωπο, που ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Η κάθε γυναίκα είναι διαφορετική. Δεν μπορείς να αντιδράσεις με τον ίδιο τρόπο που θα αντιδράσεις εσύ, που θα αντιδράσω εγώ. Έτσι. Και μιλάμε τώρα για φοβερά προβλήματα η κοπέλα και μην γενικεύουμε και μην λέμε αερολογίες. Ας μείνουμε στο θέμα μας εδώ, ότι η κοπέλα είχε φοβερά, τρομερά προβλήματα ψυχικά. Και εκτός από αυτό κάνουμε συζήτηση. Ούτε εκφέρουμε γνώμη αλωνών, απλά αναφέρουμε αυτά που υπόθηκαν στο δικαστήριο. Τι κάναμε? Πιάσαμε το transcript της δίκης και το κάναμε μετάφραση στα ελληνικά. Αυτό κάναμε. Δεν εκφέρουμε καμία ιατρική άποψη, παθολογική άποψη, ψυχιατρική άποψη. Ό,τι είπανε στο δικαστήριο στα αγγλικά, το κάνουμε μετάφραση και το παρουσιάζουμε στα ελληνικά. Εάν ήμασταν ειδικοί, εάν ήμασταν εγκληματολόγοι, εάν ήμασταν ψυχολόγοι, εάν ήμασταν ψυχίατροι, εάν ήμασταν οτιδήποτε άλλο, δεν θα ήμασταν εδώ, θα ήμασταν στο FBI, θα ήμασταν στο CSI, θα ήμασταν στην αστυνομία, θα ήμασταν δικηγόροι, θα ήμασταν δικαστές. Αλλά δεν είμαστε και ούτε θέλουμε να είμαστε. Λέει η Μαρία, ξεγέλασε ως και την οικογένειά της. Η Λίντσεϊ. Είναι και αυτό μια άποψη, παιδιά. Ο καθένας έχει δικαίωμα να έχει την άποψή του. Το πρόβλημα εμφανίζεται όταν αυτός πάει να επιβάλλει την άποψή του σε κάποιον άλλον ή να αποφασίσει να μην σεβαστεί τον άλλον που έχει διαφορετική άποψη από αυτόν. Με αποτέλεσμα ή να τον βρίζει ή να τον κακοχαρακτηρίζει ή οτιδήποτε. Δεν δίνουμε σημασία. Κυρία Μυρτώ, έχει ερώτηση για σας αποκλειστικά. Πώς θρηματίστηκε ο θηροειδής της? Γνωρίζετε? Ο θηροειδής της δεν θρηματίστηκε, είχε τραυματισμό και χτυπήθηκε από το πέσιμο, από τον τρόπο που έπεσε με το κεφάλι. Μάλιστα. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα ότι απλά έχω μια κατάθλιψη και αρχίζω και σκοτώνω ποιον έχει δίπλα του. Υπάρχει μεγάλο, παιδιά βγαίνουν γιατροί εδώ πέρα που λένε ακριβώς τι είχε η κοπέλα. Δεν ήταν απλά μια κατάθλιψη και συνέβησαν όλα αυτά που συνέβησαν. Έχει μια σειρά γεγονότων για να φτάσει σε αυτό το σημείο. Επί 4 μήνες έλεγε και εξέφραζε την επιθυμία της αυτή. 4 ολόκληρους μήνες το είχε πει σε όλους, στη μητέρα της, στην αδερφή της, στον άντρα της, στην πεθερά της. Το είχε πει σε όλους ότι θέλει να κάνει κακό στα παιδιά της και στον εαυτό της. Αλλά το είχε πει, συγγνώμη που σε διακόπτω, το είχε πει στην μάνα της και στον Πάτρικ αυτό. Ότι έχω άσχημες σκέψεις και θέλω να κάνω κακό στα παιδιά μου. Και εκείνη την στιγμή ήταν στην κουζίνα στο σπίτι τους και εκείνη την στιγμή τη ρωτάει ο Πάτρικ, μήπως πρέπει να πάρω τα παιδιά? Και του λέει αυτή όχι. Ο Πάτρικ δεν είναι γιατρός. Η μητέρα της δεν είναι γιατρός. Δεν μπορούν να ξέρουν κάτι ιατρικό και τι συμβαίνει στο μυαλό της. Θα πιστέψουν αυτό που τους λέει η Λίντσεϊ, διότι είναι η οικογένειά τους. Εάν εσύ είσαι άρρωστη και σε ρωτάω, είσαι καλά? Ναι. Θα πω ότι είσαι καλά? Ναι, εφόσον μου το είπες. Δηλαδή το λέω κάπως χοντρικά. Ο Dr. Donald ανέφερε ότι ίσως υπήρχε και ήδη μία διπολική διαταραχή που επηρέασε ακόμα περισσότερο την κατάσταση της Λίντσεϊ και τα προβλήματα. Ναι, παρά το γεγονός ότι αυτή δεν διαγνώστη. Δεν είχε διαγνωστεί διπολική διαταραχή. Μπορεί να υπόβοσκε. Ο Δόκτωρ είπε ότι ίσως όλα αυτά που έγιναν στην πορεία, ίσως η κοπέλα έχει και διπολική διαταραχή. Δηλαδή είναι πολλά αυτά που έχει. Δεν ήταν μία κατάθλιψη απλή. Δεν σκοτώνεις με μία κατάθλιψη τα παιδιά σου. Ήταν πολλά. Φυσικά υπάρχει και αμέλεια από την μεριά όλων των υπολείπων. Πιστεύω ότι ο Πάτρικ ίσως κατηγορηθεί για αμέλεια, εάν δεν είναι αυτός ο δολοφόνος. Το δικαστήριο θα κρίνει, αλλά αν όντως το έχει κάνει 100% η κοπέλα, ο Πάτρικ ίσως κατηγορηθεί για αμέλεια. Πιστεύετε, κυρία Μυρτώ?
Εγώ ξέρεις την άποψή μου ποια είναι. Εγώ πιστεύω ότι το έχει κάνει αυτή. Yeah. Θέλω όμως να πω δύο πράγματα. Εγώ είμαι με το μέρος του ότι ναι, το έχει κάνει αυτή, επειδή είχε, πώς το λένε, επιλόχια ψύχωση. Όχι επειδή το είχε σχεδιάσει. Γιατί η δίκη γίνεται για έναν λόγο μόνο. Για να δούμε εάν είχε σώαστας φρένας ή όχι. Εγώ πιστεύω ότι ναι, είναι αυτή η δολοφόνος, αλλά δεν είχε σώαστας φρένας. Το οποίο όμως αλλά δεν είναι συγχωροχάρτη. Δεν της λέμε ότι έλα μωρέ εντάξει ήταν άρρωστη, δεν φταίει αυτή. Αυτή το έκανε, αυτή φταίει, αλλά η κατάσταση στην οποία βρισκότανε ψυχολογικά, βιολογικά, ίσως δεν την έκανε ικανή να καταλάβει ακριβώς τι κάνει. Ότι είχε το ακαταλόγιστο λόγω της πάθησής της. Για εμένα, μιλάω πάντα για την προσωπική μου άποψη, δεν έχει κάνει, ο Πάτρικ δεν είναι δολοφόνος. Μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο, μπορεί να μην της έδωσε πολύ σημασία, μπορεί να μην την άκουγε όταν του έλεγε πράγματα, οτιδήποτε, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Και η οικογένειά της όμως, έτσι, όχι μόνο αυτός, γιατί και στη μάνα της το είχε πει αυτό και έλεγε ότι δεν ήταν καλά και σε συγγενείς της, είναι όλη η οικογένεια που είχε κάποιο βαθμό αμέλειας και κάποιο βαθμό τεξίματος. Ολόκληρη καρτέλα ο δικηγόρος με το SMS που είχε στείλει στη μητέρα της, ότι δεν ήταν καλά, ότι η μαμά σε χρειάζομαι, ότι δεν είναι καλές οι σκέψεις που κάνω. Αυτή πλησίασε η μητέρα της, πήγε κοντά της, τη βοήθησε. Το αν είσαι αμελής, το αν είσαι μαλάκας, και συγγνώμη για τη λέξη, το αν είσαι στα τέτοια σου και δεν δίνει σημασία, δεν είσαι δολοφόνος, είσαι ένοχος από την μορφή όμως την ψυχολογική παύλα υποστηρικτική. Εδώ μιλάμε όμως για δολοφονίες, μιλάμε για την δολοφονική πράξη. Εδώ λέει το κορίτσι μας ότι πιστεύει ότι κάτι κρύβει ο Πάτρικ. Από τη γλώσσα του σώματος δεν μας τα λέει καλά. Ναι. Πρώτα δεν είναι κανένας μας ειδικός γλώσσας του σώματος. Ο Πάτρικ έχει χάσει την οικογένειά του. Έχει χάσει τα 3 του παιδιά και έχει χάσει και τη γυναίκα του. Διότι η γυναίκα του, όπως την ήξερε πλέον, δεν υπάρχει. Νίνα, θα τα πούμε και θα σου απαντήσω κι εγώ. Έχει βιώσει απίστευτη απώλεια. Εις τριπλούν, εις τετραπλούν. Δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή κάθεται έτσι σκυφτός στο εδόλιο, πάει να πει ότι η γλώσσα του σώματος δείχνει ότι είναι ένοχος. Δεν το ξέρουμε αυτό από τη γλώσσα του σώματος, δεν είμαστε ειδικοί, τίποτα. Δεν μπορούμε να εκφέρουμε τίποτα. Δολοφόνος όμως εγώ πιστεύω ότι δεν είναι. Να πιάσω λίγο και το της Νίνας που λέει «Μυρτώ μη μας το χαλάς», κάτσε το χάσα. Πού το? Ότι ο δολοφόνος είναι ο Πάτρικ. Το έκανε. Νίνα, εάν έχεις κάτι που δείχνει ότι αυτός το έκανε, ευχαρίστως να μου το πεις. Γιατί εμείς μέχρι τώρα αναφέρουμε όλα τα γεγονότα που υπόθηκαν, τα facts, προσέξτε, fact, γεγονός που έχει συμβεί. Όλα τα πράγματα που έχουν συμβεί και αναφέρουμε μόνο αυτά στο δικαστήριο. Εάν έχεις κάποιο γεγονός αποδεδειγμένο που δείχνει ότι αυτός το έκανε, ευχαρίστως και να μας το πεις. Μάλιστα. Εάν όντως το έχει κάνει η Λίντσι, το γεγονός ότι είναι και αυτός μπορεί να κάνει τα αυτιά του, τη μύτη του, που αυτά είναι και καλά σημεία ότι όταν τα πιάνεις λες ψέματα, παιδιά, έχει και αυτός μία ευθύνη σε όλο αυτό. Δηλαδή, το ξέρει ότι και αυτός. Όλη η οικογένεια έχει ευθύνη, ξαναλέω. Εδώ μιλάμε για έναν δολοφόνο. Για έναν άνθρωπο που έκανε δολοφονική πράξη. Η οικογένεια δεν έκανε δολοφονική πράξη. Δολοφονική πράξη έκανε η Λίντζεϊ. Μιλάμε για δολοφονία. Αν θες να μιλήσουμε για ενοχή
ηθική, αισθηματική, οικογενειακή κτλ. Ναι, Άλλο κομμάτι. αλλά όχι δολοφονική. Να τα ξεχωρίσουμε αυτά τα πράγματα. Το ότι κάποιος είναι μαλάκας δεν σημαίνει ότι είναι δολοφόνος. Τέρμα. Θεωρώ ότι αν όντως δεν είναι ο δολοφόνος, όλη αυτή η στάση του και το ότι είναι έτσι γυρτός και έτσι ταλαιπωρημένος και αυτά, είναι γιατί έχει χάσει όντως 3 παιδιά με αυτόν τον τρόπο. Έχει και αυτός, ξέρει μέσα του το που δεν έχει συμβάλει στην οικογένειά του, ξέρει και αυτός τα λάθη του σαν πατέρας. Αυτό είναι ο δικός του σταυρός να κουβαλάει. Ακριβώς. Εγώ δεν πιάνω τον Πάτρικ ότι είναι ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου. Δεν θα πιάσω να τον χαϊδέψω, να τον καλοπιάσω και να πω ότι είναι ο Άγιος Πατέρας. Όχι. Εμένα με αφορά η Λίντζεϊ και το δικαστήριο. Ο Πάτρικ το investigated, είχε ερευνηθεί από την πρώτη στιγμή που ήρθε η αστυνομία και οι first responders, οι διασώστες στο σπίτι και είδαν την Λίντζεϊ. Το πρώτο πράγμα που έκαναν οι ερευνητές όταν άνοιξαν την υπόθεση, ήταν να ερευνήσουν τον Πάτρικ. Διότι το πρώτο πράγμα που κάνει η αστυνομία μόλις υπάρχει κάποιο τέτοιο εγκληματικό γεγονός, είναι να αποτανθούν και να ερευνήσουν τον first of kin που ήταν στο σπίτι, τον πρώτο συγγενή, τον πιο άμεσο συγγενή, και σχεδόν 99,9% σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ο σύντροφος, είναι ο σύζυγος, είναι ο γκόμενος. Πάντα κοιτάνε αυτούς πρώτα. Και αφού έγινε η έρευνα, βρέθηκαν τα στοιχεία από τις κάμερες, βρέθηκε το CCTV, βρέθηκαν οι αποδείξεις κτλ. Βρήκαν το αλωθή του και τον έβγαλαν από την λίστα. Επίσης, εχθές ένα ακόμα στοιχείο που και εμένα λίγο με σόκαρε, ότι αυτός ο κύριος που πήρε το κινητό της Λίντζεϊ και είδε τις αναζητήσεις και το ρολόι της στο Apple Watch, είδε ότι κατά τη διάρκεια που ο Πάτρικ ήταν στο CVS, είχε τηλεφωνική κλήση με τη Λίντζεϊ. Ναι, γιατί Όντως αυτός ήταν αλλού και η Λίντζεϊ ήταν στο σπίτι και τηλεφωνήθηκαν. Ναι, αν θυμάμαι καλά, ήταν στο φαρμακείο στο CVS και την πήρε τηλέφωνο και δεν το σήκωσε. Μετά από περίπου 1 λεπτό τον πήρε αυτή τηλέφωνο από το σπίτι και του μίλησε. Φαίνεται η κλήση, η εξερχόμενη από το κινητό του Πάτρικ προς αυτήν και φαίνεται και η κλήση, η εξερχόμενη από το σπίτι της Λίντζεϊ προς τον Πάτρικ που ήταν στο CVS. Και επίσης, μη γελιόμαστε, εφόσον μιλάμε και για κλήσεις τηλεφώνων, μιλάμε για κινητά, που αυτό σημαίνει κεραίες κινητής τηλεφωνίας, που αυτό σημαίνει ότι από τα τηλεφωνικά δεδομένα η κεραία δείχνει πού είναι το σήμα του κάθε κινητού. Εντοπίζεται ακριβώς η πινέζα του κάθε κινητού. Ακριβώς. Και νομίζω, τώρα δεν είμαι 100% σίγουρη για αυτό που θα πω, ότι από τη στιγμή που υπάρχει ένα PIN, μια πινέζα από την κεραία της κινητής τηλεφωνίας, έχουν κάποιο διάστημα, κάποια μέτρα τα οποία είναι το βεληνικές του σήματος. Δηλαδή, μπορεί να πει, ξέρω εγώ, ότι το τηλέφωνο αυτό έγινε μέσα σε αυτόν τον κύκλο που είναι 10 μέτρα από την περιοχή, για παράδειγμα. Μάλιστα. Τις κλήσεις του δεν επιτρέπει να τις εξετάσουν. Οι κλήσεις του έχουν εξεταστεί από την αστυνομία και οι κλήσεις οι δικές του και οι κλήσεις της Λίντζεϊ ολονών όσων είχαν κινητά τηλέφωνα των εμπλεκομένων. Έχουν εξεταστεί αυτά τα στοιχεία από την αστυνομία και από τους ερευνητές και τα στοιχεία τα έχει η αστυνομία και οι ερευνητές. Και γι' αυτό μπορέσαμε να δούμε και εμείς στο δικαστήριο, αν θυμάμαι χτες ή προχτές, τις ώρες κλήσης. Νομίζω, αν το θυμάμαι καλά αυτό. Οι κλήσεις, αν δεν είχαν εμφανιστεί οι κλήσεις, υπάρχουν κανονικά στην αστυνομία. Το πρώτο πράγμα που κάνει η αστυνομία είναι ότι φέρε μου το κινητό, φέρε μου τα αρχεία, για να δω που ήσουν, τι έκανες κτλ. Λένε τα παιδιά ότι ούτε η αστυνομία.
Παιδιά, δεν νομίζω να μην τα έχουν εξετάσει όλα αυτά. Δεν γίνεται, παιδιά, αυτό. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Η αστυνομία έχει... Δεν μπορείς εσύ ως πολίτης να απαγορεύσεις την αστυνομία να έχει πρόσβαση στα αστυνομικά σου στοιχεία. Από τη στιγμή που εμπλέκεσαι σε ποινική υπόθεση, υποχρεούσε να παραδώσεις τα πάντα. Θα έδωσε πώς βρήκανε τότε το λάπτοπ ότι στάλθηκαν τα μηνύματα αυτά, τα κινητά, πώς είδαν ότι σταλθήκαν τα μηνύματα, πού τα βρήκαν τα μηνύματα τότε. Δηλαδή αυτό που λέτε δεν στέκει. Δεν είναι ότι δεν τα βγάζουν όλα δεν τα βγάζουν όλα στην δημοσιότητα. Και μην ξεχνάμε ότι η δίκη ακόμα δεν έχει τελειώσει. Μπορεί πολλά πράγματα να μην μας τα έχουν πει ακόμα, να μην μας τα έχουν παρουσιάσει και να μας τα δείξουν μετά που έχουν σχέση με τη δίκη. Δεν βγάζουν όλα τους τα χαρτιά με την μία. Γιατί σκεφτείτε ότι τώρα τελείωσε η εισαγγελία και ξεκίνησε η υπεράσπιση. Έχουμε καιρό ακόμα. Έχουμε πολύ ψωμί ακόμα. Έχει ήδη 15 μέρες η δίκη αυτή και θα έχει άλλες τόσες, παιδιά. Σίγουρα άλλες 15 δίκες θα εξελιχθούν. Αυτό, παιδιά, με τους αερόσοκους το έχουμε ξαναπεί. Ναι. Και τώρα έχουν γίνει διάφορες αναζητήσεις. Οι αναζητήσεις όμως που έχουν γίνει στο Google είναι πώς θα απενεργοποιήσω τους αερόσακους στο αυτοκίνητο μου. Ναι, και να συμπληρώσω σε αυτό ότι η αναζήτηση αυτή έγινε από το iPhone της Lindsay, η οποία ναι, από κάποια στιγμή και μετά δεν οδηγούσε, πριν οδηγούσε. Αλλά εάν το λέω σωστά και αν οι περισσότεροι είσαστε μαμάδες εδώ, όταν είσαι μία νέα μαμά και έχεις μωρό, θέλεις να δεις στο αυτοκίνητό σου από πού θα βγουν οι αερόσακοι, ώστε να τοποθετήσεις καλά το καρεκλάκι του μωρού, για να μην το χτυπήσουν οι αερόσακοι. Οπότε γι' αυτό λογικά θα ήθελε να απενεργοποιήσει τους αερόσακους, ώστε χτύπα ξύλο σε κάποια στιγμή που μπορεί να γινόταν κάποιο ατύχημα με το αμάξι, να μην χτυπήσει ο αερόσακος το καρεκλάκι του μωρού, γιατί είχε και ένα μωρό 8 μηνών. Πολύ σωστά. Πολύ, πολύ σωστά. Λοιπόν, μάλιστα, Μυρτώ. Αν θέλουν τα παιδιά να κάνουν ερωτήσεις, ευχαρίστως να τις απαντήσουμε. Η ώρα είναι 1 παρά, εντάξει. Τι ώρα θες να κλείσεις? Εσείς ό,τι ώρα θέλετε, για μένα είναι νωρίς. Για μένα είναι μόνο 5:30 το απόγευμα. Εσείς ό,τι θέλετε. Για μένα είναι 1 παρά και ξυπνάω στις 6, ωραία πράγματα. Ωραία, άμα είναι να το πάω εγώ μέχρι τη 1, για να δω και πώς θα κανένα κοιμηθώ κιόλας. πράγματα ακόμα και αν θέλεις και εσύ να μας συμπληρώσεις κάτι ακόμα και μετά να σε αφήσουμε. Εγώ από να συμπληρώσω κάτι είμαι κομπλέ. Τώρα το θέμα είναι το εξής. Επειδή αύριο ξεκινάω πάλι δουλειά, δεν ξέρω κατά πόσον θα μπορώ να παρακολουθώ τη δίκη. Αναγκαστικά θα πηγαίνω μετά όταν γυρνάω να βλέπω τα highlights από τα κανάλια και τα YouTube, οπότε δεν ξέρω αν θα μπορέσω να έχω τόσο καλές σημειώσεις μετά. Αχ, βρε Μυρτώ, δεν πειράζει. Σίγουρα όμως θα έχεις να μας πεις κάτι χρήσιμο. Αύριο είναι ο Πάτρικ. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι δεν είδα την αυριανή ημέρα των μαρτύρων. Κάπου έχω τη λίστα, δεν σήμερα θυμάμαι. θα είναι ο Πάτρικ και τελικά δεν ήταν σήμερα και μάλλον θα είναι αύριο. Εσείς Μπορεί, ξέρετε, δεν παιδιά. ξέρω, μπορεί. Τώρα, Γιατί αν είναι αύριο ο Πάτρικ, σίγουρα αυτό τώρα δεν είναι οπωσδήποτε θα απάντηση, γίνει. ίσα-ίσα οι αερόσακοι προστατεύουν. Από μια φίλη μου που είναι μαμά, εμένα έτσι μου είπε πάντως, ότι ξέρω εγώ κάποια στιγμή ήθελε να δει που είναι αερόσακοι για να μην χτυπήσουν το καρεκλάκι. Μαμά δεν είμαι, εγώ από ό,τι καταλαβαίνω αυτό βγαίνει, οπότε δεν ξέρω. Αν έχετε κάτι να ρωτήσετε, παιδιά, ευχαρίστως, Επίσης η κοπέλα δεν έχει παραδεχτεί ότι το έχει κάνει. Το έχει παραδεχτεί, πώς το λες εσύ, Μυρτώ μου, Η για πες το. Lindsay έχει παραδεχτεί ότι το έχει κάνει, δεν έχει ομολογήσει όμως την ενοχή της, γιατί λέει ότι δεν είχε σώα στα σφρένας. Οκ. Έχει παραδεχτεί. Ναι. Αυτό που λέτε οι περισσότεροι και στο εξωτερικό, ότι σας θυμίζει Chris Watts η ιστορία, δεν μπορώ να καταλάβω ειλικρινά πώς σας το θυμίζει. Η υπόθεση του Chris Watts, αυτού του καθηκιού, δεν μπορώ να καταλάβω τι ομοιότητες έχει με την υπόθεση της Lindsay. Δεν έχει καμία ομοιότητα.
Μήπως μοιάζουν μεταξύ τους αυτοί οι δύο άντρες, μόνο αυτό. Εδώ πέρα βγαίνανε βίντεο στο TikTok που λέγανε ότι ο Patrick Lange μοιάζει με τον Brian Korberger που σκότωσε τους 4 φοιτητές στο Άινταχο και του κάνανε κάτι σαν morphing στο πρόσωπο για να δείχνουν ότι έχουν ίδια μάτια. Και έλεγε το βίντεο του TikTok, να, έχουν ίδια μάτια, ο Patrick είναι ο δολοφόνος. Πάτε καλά. Πάτε καλά. Ξέρεις τώρα, Μυρτώ, είναι πολύ ανοιχτό για όλους και εφόσον έχουμε και το πληκτρολόγιο, μπορούμε να λέει ο καθένας ό,τι θέλει, να ανεβάζει ο καθένας ό,τι θέλει και όποτε. Είναι δικαίωμά του, πολλά. αλλά ξεχνάνε ότι είναι 3 παιδιά πεθαμένα. Το Αυτό το ξεχνάμε έχουμε όλοι ξεχάσει. αυτό. Ναι, Αυτό ναι. το πράγμα είναι τραγικό που έχει συμβεί. Και δυστυχώς συμβαίνει αρκετές φορές. Και αντί ο κόσμος να μπορεί ρίξει να το... έχει συμβεί στο μυαλό της κάθε γυναίκας, έτσι. Και αντί ο κόσμος να ρίξει το βάρος στον τομέα της υγείας και στο πώς δεν υποστηρίζει η υγεία τις νέες μαμάδες, δεν τους δίνει τα κατάλληλα εργαλεία, τα κατάλληλα προγράμματα κτλ. Λένε ότι το έκανε ο Πάτρικ επειδή ξέρω εγώ τα μάτια του μοιάζουν με του Ted Bundy. Το έκανε ο Πάτρικ επειδή είναι δίδυμος και ξέρετε οι περισσότεροι serial killers είναι δίδυμοι. Το έκανε ο Πάτρικ επειδή είχε παράλληλη γκόμενα. Που και αυτή η θεωρία να σου πω τώρα αυτό. Και αυτή η θεωρία καταρρίφθηκε. Θα σου πω, θυμάσαι που στο προηγούμενο live που ήμουνα μου δείξατε μία φωτογραφία της Ρέιτσελ, της νέας του γυναίκας, από έναν αγώνα δρόμου με μία πράσινη μπλούζα. Που από μέσα είχε ένα λάστιχο γυμναστικής κρυμμένο. Ναι. Ωραία. Αυτή η φωτογραφία ήταν φτιαγμένη από AI. Και την επόμενη ημέρα που μου τη δείξατε, την έψαξα και δεν υπάρχει πουθενά στο ίντερνετ. Μάλιστα, όταν δείξαμε την οθόνη μπροστά στο κινητό μου στο TikTok, κατευθείαν μου έβγαλε ειδοποίηση, είναι προϊόν AI. Ναι. Τώρα Δηλαδή, το ότι το AI δεν φαντάζεσαι πόσο κακό μπορεί να κάνει. Γιατί μπορείς αυτόματα να πας να παρουσιάσεις μία φωτογραφία, να, έγινε αυτό, και να είναι ψεύτικη. Πολύ σωστά. Επίσης, τι άλλο θέλω να επισημάνω. Αυτό που είπε στην Μυρτώ μου για το σύστημα υγείας της Αμερικής. Παιδιά, θέλω να σας πω ότι αυτή η γυναίκα ξεκίνησε ψυχιατρική αγωγή, ζολόφτ, ενδοφλέβεια, δεν είμαι σίγουρη 100% για το ενδοφλέβιο, μετά και άλλα φάρμακα και δεν της έκαναν εξετάσεις αίματος. Θηροειδή, βασικά βασικές εξετάσεις. Είναι οι βασικές εξετάσεις μετά από μία γέννα, ναι. Και πριν ξεκινήσεις μία αγωγή, δηλαδή πας σε κάποιο ψυχίατρο, θεωρώ, αφού είσαι και λεχό να έχεις ένα μικρό παιδί, θεωρώ και επίσης έχεις και θηροειδή, πρέπει να κάνεις εξετάσεις για να ξεκινήσεις μία φαρμακευτική. Όχι μόνο αυτό, πρέπει να είναι 15 γιατροί από πάνω σου. Αν όχι 15 γιατροί, να σε αναλάβει ένας γιατρός με την ομάδα του και να είσαι συνέχεια πώς το λένε, να κάνεις τους γύρους και συνέχεια να την παρακολουθείς. Ειδικά με μια γυναίκα που έχει τέτοια προϊστορία ψυχικής ασθένειας. Για πες μας, ρε Μυρτώ, λίγο γιατί τα παιδιά επιμένουν. Για τα παπούτσια του Πάτρικ που ήταν άλλα στο CVS, άλλα στο σπίτι. Ωραία. Και αυτή η θεωρία συνωμοσίας έχει καταρριφθεί, θα την αναφέρω από την αρχή. Ο Πάτρικ έχει καταγραφεί από 2 κάμερες ασφαλείας. Μία κάμερα ασφαλείας στο φαρμακείο CVS και μία κάμερα ασφαλείας στο εστιατόριο 3V. Εμφανίζεται και έχει ένα σκούρο μπουφάν με ζίπερ, ένα παντελόνι τζιν και ένα ζευγάρι, τώρα το χρώμα δεν το ξέρω, παπούτσια. Οι 2 κάμερες ασφαλείας είναι σε 2 διαφορετικά μέρη. Έχουν 2 διαφορετικές οπτικές γωνίες και 2 διαφορετικά timelines. Τα παπούτσια είναι τα ίδια. Οι κάμερες είναι διαφορετικές. Η γωνία των καμερών είναι διαφορετική. Ο φωτισμός των καμερών, ο φωτισμός των χώρων που τραβήχτηκαν αυτά τα CCTV είναι διαφορετικά. Δεν είναι δυνατόν να λέτε ότι πήγε εκεί πέρα, γύρισε σπίτι, έκανε τις δολοφονίες και άλλαξε παπούτσια. Ειλικρινά
δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έχει βγει, όχι μπορώ να καταλάβω, γιατί ο κόσμος προσπαθεί να βρει κάτι από εκεί που δεν υπάρχει, για να δημιουργήσει φασαρία, για να δημιουργήσει συζητήσεις, για να δημιουργήσει οτιδήποτε. Δεν ξέρω. Αλλά δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Και επίσης δεν ισχύει και η θεωρία που πάλι καταρρίφθηκε ότι δεν είναι στο ένα βίντεο ο Πάτρικ, ότι έχει στείλει τον καλύτερο του φίλο, ο οποίος μοιάζει πάρα πολύ με αυτόν. Τότε και εγώ να πω ότι είμαι η Σταρ Ελλάς. Νομίζω ότι, όπως λέει και η Ρο και η Μυρτώ, ότι έχουν καταρριφθεί αυτά, παιδιά. Ήταν της προηγούμενης εβδομάδας. Φυσικά το αποτέλεσμα ακόμα δεν έχει κριθεί. Μισό λεπτό να δούμε τι θα βγει. Μισό λεπτό όχι, κάποια 15 μέρες ακόμα. Στο ένα βίντεο φοράει αθλητικά, φαίνονται ξεκάθαρα, όχι μπότες. Και στα δύο βίντεο φοράει το ίδιο παπούτσι. Θα το ξαναπώ. Είναι δύο διαφορετικές κάμερες με δύο διαφορετικές ποιότητες βιντεοσκόπησης, με διαφορετικούς φωτισμούς και διαφορετικούς χώρους. Έτσι κι αλλιώς η δίκη κάποια στιγμή θα τελειώσει. Ξεχνάτε όμως το σημαντικότερο. Η Λίντζεϊ έχει παραδεχτεί ότι το έχει κάνει. Υπάρχει αυτό γραπτός. Δεν έχει ομολογήσει και έχω εξηγήσει τη διαφορά. Άλλο η παραδοχή, άλλο η ομολογία. Μάλιστα. Η Λίντζεϊ αυτή τη στιγμή είναι σε φυλακή ή σε ψυχιατρίο ή σε νοσοκομείο. Νομίζω κρατείται σε νοσοκομιακή κλινική της φυλακής. Δεν θα σου το απαντήσω σίγουρα, διότι δεν το έχω ψάξει αυτό το κομμάτι. Κάτι τέτοιο θα είναι, κάτι συνδυαστικό με αποκατάσταση. Αλλά λόγω της παραπληγίας της, λογικά θα πρέπει να είναι σε νοσοκομιακή